όλες τις γωνιές του κόσμου. Είμαι ο Ελευθεριάκος από τον blog Ελευθερία Τίποτα και είμαι μαζί με τον φίλο και σύντροφο Νίκο Πελεκούδα. Γεια σου, Ιλία. Νίκο, καταρχάς ευχαριστώ πολύ που αποδέχτηκες την πρόσκληση να κάνουμε αυτή τη συζήτηση. Κι εγώ. Είναι πολύ τιμητικό. Πολύ. Δεν θέλω τώρα σε δύσκολο... να πεις τέτοια τιμητικά και τέτοια. Δύσκολους. Είναι δύσκολοι καιροί και δεν είναι εύκολες επιλογές αυτές. Εντάξει, οκ. Okay. Δεν είναι. Ωραία. Από οποιαδήποτε άποψη δεν είναι. Mm-hmm. Από οποιαδήποτε. Τέλος πάντων. Ωραία. Και θέλω να θα μιλήσουμε για το καινούριο βιβλίο του Νίκου, το 100 συν 1 χρόνια εθνικών μύθων και κοινωνικών καταστροφών από τις εκδόσεις της κυβέρνησης πολιτείας. Θα σου κάνω μια περίεργη ερώτηση μάλλον. Γιατί έχεις βάλει και κοινωνικών καταστροφών, δηλαδή θέλω να πω ρε παιδί μου, τα 100 συν 1 χρόνια εθνικών μύθων δεν συνεπάγονται και κοινωνικές καταστροφές μάλλον, δηλαδή ναι. Δεν ξέρω. Κοίταξε, αν θέλεις, είναι μία συμπίκνωση του γενικότερα των μυθευμάτων. Mm-hmm. Μας είχε απασχολήσει αρκετά με τις εκδόσεις, ο τίτλος. Mm-hmm. Τι να βάλουμε. Και το επιλέξαμε γιατί με έναν τρόπο μαζεύει ό,τι λέει το βιβλίο. Mm-hmm. Και το κυριότερο είναι ότι πρέπει να συνοδέψεις με την πλευρά της καταστροφής, mm-hmm, την εθνική επιλογή. Mm-hmm. Θα τα πούμε και παρακάτω με διάφορες αφορμές. Πιστεύω ότι το βασικότερο πρόβλημα που γενικά δεν βγαίνει με τις κοινωνικές καταστροφές, αν θέλεις, γενικά στη βιβλιογραφία και στη συζήτηση που γίνεται πολλές φορές και για αυτά τα χρόνια ειδικά, εγώ θα έλεγα ότι υπάρχει περισσότερο ένας συνοστισμός να μοιραστούμε το έθνος. Mm-hmm. Να πάρουμε το αριστερό μερίδιο από αυτό. Και κάπου εκεί χάνεται η πλευρά μιας αντισόπιτης καταστροφής, η οποία έχει πάρει πάρα πολλά πρόσωπα αυτά τα 101 χρόνια. Mm-hmm. Και σε πολλές περιπτώσεις είναι και κληρονομιά για πράγματα που έρχονται. Mm-hmm. Αλλά αυτό είναι μεγάλη συζήτηση. Ωραία. Θέλω να πεις γιατί επέλεξε το διάστημα 1821 μέχρι 1922. Ναι, κοίταξε, καταρχάς ήταν σαφή τα προανακρούσματα γενικότερα των εορτασμών, της αρθρογραφίας, της βιβλιογραφίας που σχετίζονταν με αυτά τα χρόνια. Θυμάσαι κιόλας ότι έπεσε και μαζί, δηλαδή 100 χρόνια 1821 και κατευθείαν το 22. Ναι. Βέβαια, αναντίστοιχων αναφορών από την αστική βιβλιογραφία και το αστικό πολιτικό σύστημα, για ευνόητους λόγους. Mm-hmm. Αλλά το δεύτερο ήταν γιατί πιστεύω ότι εκεί κλείνει ένας μεγάλος πρώτος κύκλος για το ποιο είναι το βασικό ιδεολόγημα με το οποίο επιχειρεί να συγκροτηθεί μέχρι κάποια χρόνια και συγκροτείται τελικά η ελληνική αστική τάξη και το ελληνικό κράτος. Mm-hmm. Το οποίο είναι προφανώς η εθνική επέκταση. Mm-hmm. Έτσι, η οποία μάλιστα έχει και μία πολύ μεγάλη ιστορική πρωτοτυπία. Η ιστορική πρωτοτυπία είναι ότι το ελληνικό κράτος από την πρώτη στιγμή που διατυπώνεται η μεγάλη ιδέα, mm-hmm, μέχρι και το τέλος της, στην πραγματικότητα δεν υπάρχει καμία πρόταση συνόρων. Δηλαδή είναι παγκόσμια πρωτοτυπία. Mm-hmm. Δηλαδή, αφού είμαστε παντού, ρε φίλε. Είμαστε παντού, ναι. Είμαστε παντού. Δηλαδή, όπου υπάρχει Έλληνας στην ευρύτερη περιοχή που κληρονομείται από την Οθωμανική Αυτοκρατορία,
εκεί πρέπει το ελληνικό κράτος να φτάσει. Τώρα αυτό μέχρι πού είναι παρέμεινε άγνωστο. Ναι. Δηλαδή αυτό που έγινε το 20 με την παραχώρηση στο Βενιζέλο ήταν, εγώ θα έλεγα ότι ήταν ένας ενδιάμεσος σταθμός και μάλιστα έτσι εισπράχτηκε κιόλας. Δηλαδή και αυτό επίσης δεν έχει συζητηθεί αρκετά, δηλαδή δεν εισπράχτηκε ως το τέλος. Mm-hmm. Δηλαδή ότι η Ελλάδα παίρνει αυτά που τις αναλογούν και το θέμα κλείνει, αλλά ότι είναι μια καινούρια αφετηρία. Mm-hmm. Για μια νέα επέκταση. Λες με τις συνθήκες που υπεγράφησαν. Βεβαίως, τις συνθήκες των ευρώ, ναι, βέβαια. Ήταν μια επανεξόρμηση. Mm-hmm. Κάπως σταματάμε τώρα. Προς το παρόν okay, έχουμε, αλλά... ακριβώς. Εντάξει. Ακριβώς, έχουμε τα πρώτα κέρδη, mm-hmm. αλλά πάμε mm-hmm. παρακάτω. Οπότε νομίζω ότι είναι, νομίζω ότι απαρθεί να ψερμηνεύεται το γιατί επιλέγουμε αυτό το χρονικό διάστημα. Εντάξει, γιατί μετά οι μεγάλες ιδέες αλλάζουν. Μετά αλλάζουν αρκετά. Γίνονται κομμουνιστές, ο κομμουνιστοσυρμολητισμός, mm-hmm. νωρίτερα ο σλαβικός κίνδυνος, mm-hmm. γενικότερα. Δηλαδή παίρνει διάφορα πρόσωπα μετά mm-hmm. η προσπάθεια να σταθεί στα πόδια του ελληνικού κράτους. Mm-hmm. Αυτό είναι το βασικό. Ωραία. Θα σε ρωτήσω τώρα κάτι, κάπως απάντησες ακροφυγώς mm-hmm. στην προηγούμενη σου απάντηση. Θέλω να μου πεις ποια ήταν η πρώτη αναφορά ιστορικά της μεγάλης ιδέας, αυτής της έννοιας τέλος πάντων, mm-hmm. ποιο ήταν το περιεχόμενό της τότε, αν αυτό το πράγμα εξελίχθηκε και απέκτησε ανά περιόδους νέο περιεχόμενο, mm-hmm. ωραία, και αν ξέρεις να υπάρχουν άλλες αντίστοιχες, ας πούμε, μεγάλες ιδέες σε άλλα κράτη. Είτε των Βαλκανίων είτε αλλού, δεν ξέρω. Πολύ ωραία. Ναι, ναι, πολύ ωραία. Κοίταξε. Η πρώτη επίσημα καταγεγραμμένη αναφορά, mm-hmm. αυτή που γενικά είναι γνωστή, είναι από τον Κολέτη. Mm-hmm. Στη συζήτηση που γίνεται για την αναθεώρηση συντάγματος, μάλλον για την συγκρότηση συντάγματος, το 1843-44. Βέβαια, πρέπει να πούμε ότι όσο και αν φανεί παράξενο, το πρόπλασμα της μεγάλης ιδέας το δίνει η αντιβασιλεία. Mm-hmm. Ήδη από το 1835. Όταν ο Μάουρερ λέει ότι η Ελλάδα θα πρέπει να φτάσει στα πέρατα της Ανατολής, τη φιλοσοφία της, το φως της κλπ. Mm-hmm. κλπ. Και ότι αυτός είναι ο σκοπός κιόλας της αντιβασιλείας στη χώρα. Mm-hmm. Δηλαδή, το ήδη μπαίνει, ήδη προσφέρει η αντιβασιλεία ένα συγκροτητικό μύθευμα για να πάει το πράγμα παρακάτω. Αν αυτό υπάρχει γενικά, μπορώ να σου πω ότι οριακά, ειδικά στη Βαλκανική, δεν υπάρχει καμία χώρα που να μην είχε μεγάλη ιδέα. Καμία. Είναι, okay. είναι κατηγορηματική η απάντηση. Yeah. Δηλαδή, Όλοι είχαν τη μεγάλη Αλβανία, τη μεγάλη Σερβία, τη μεγάλη Βουλγαρία, όλοι τους. Mm-hmm. Το οποίο μάλιστα πραγματικά πήρε φωτιά, ιδιαίτερα τις μέρες των Βαλκανικών πολέμων. Mm. Εκεί πήρε φωτιά, όπου είναι οι μεταξύ τους συμμαχίες, μετά οι αντιπαλότητες κλπ. Είναι φοβερό και είναι πολύ ευστοχή η ερώτηση αυτή για τις μεγάλες ιδέες, γιατί κάθε προσπάθεια διατύπωσης μιας μεγάλης ιδέας, το πρώτο που προσπαθούσε να κάνει ήταν ότι για οποιοδήποτε λόγο συγκροτούνται στα συγκεκριμένα εδάφη προαιώνια δικαιώματα. Ναι. Κοινό χαρακτηριστικό. Δηλαδή, πάντα, δεν υπάρχει καμία εξαίρεση σε αυτό. Για κάποιο λόγο, στα εδάφη που διεκδικούσαν όλοι τους, βρίσκονταν προαιώνια και το κυριότερο, είχαν όλοι αρχαία καταγωγή. Mm. Όλοι τους. Δηλαδή, όλοι προσπαθούν να αξιοποιήσουν την αναλλαγή των φύλων και των φυλών στη Βαλκανική για χιλιάδες χρόνια για τους δικούς τους σκοπούς. Mm. Είναι φοβερό. Το οποίο είναι, εντάξει, είναι προφανώς ανιστόρητο. Mm. Διότι εκείνη την εποχή δεν καθορίζεται το έθνος ακόμα. Mm-hmm. Καν. Σωστά. Ως έννοια. Mm. Αλλά πέρα από αυτό,
Είναι και το εντυπωσιακό ότι, ας πούμε, αυτό που είχε γίνει με τη Βόρεια Μακεδονία, η αναζήτηση κοινής μήτρας. Η Μακεδονία, τα κλαίη της, η δόξα της, σε έναν βαθμό και οι Βούλγαροι το ίδιο. Δηλαδή, είναι, δεν υπάρχει καμία εξαίρεση σε αυτό, απολύτως καμία. Και αν πας και έξω τη Βαλκανική, θα δεις ότι εκεί μπαίνουν άλλα θέματα, πάλι όμως καταγωγής, κατά κανόνα βέβαια δοξασμένης. Ας πούμε, ο Καρλομάγνος είναι ένα θέμα, το πόσους απογόνους έχει σε όλη την Ευρώπη. Δηλαδή, ποιοι είναι οι κληρονόμοι του. Είναι φοβερό, είναι φοβερό. Σε μια απίστευτη ζώνη, από το κέντρο της Ευρώπης μέχρι τις παρυφές, ας πούμε, της Ρουσίας. Είναι φοβερό. Όλοι διεκδικούν κάτι από τον Καρλομάγνο. Όλοι κάτι. Yeah. Όλοι διεκδικούν κάτι. Από εκεί και πέρα μετά, εντάξει, αλλάζει κάπως το πράγμα, αλλά είναι κοινό χαρακτηριστικό. Είναι κοινό χαρακτηριστικό. Μία μεγάλη ιδέα, η οποία το πιο φοβερό είναι, γιατί αυτή η συζήτηση, Ηλία, στο βιβλίο, θα πούμε κι άλλα μετά, με διάφορες αφορμές, είναι ότι αυτή η συζήτηση δεν γίνεται για το τότε. Δηλαδή, και αυτό που είπες τώρα για τη μεγάλη ιδέα, αν μπαίνει στο βιβλίο αυτή η αναζήτηση, δεν μπαίνει μόνο για το τότε. Δεν μπαίνει μόνο για μια κουβέντα που κάποτε έγινε. Είναι ότι πάνω κάτω αυτός είναι ο τρόπος σκέψης των κυρίαρχων. Η συγκρότηση και κυρίως η αναπαραγωγή της εκμετάλλευσης έχει πάντα μία βάση που στηρίζει σε ένα μεγάλο στόχο, σε μια μεγάλη εικόνα που αξίζει και που για οποιοδήποτε λόγο το έθνος έχει αδικηθεί που δεν την έχει. Και που μπορεί, φαντάζομαι, να συνενώσει και αυτούς που έχουν και αυτούς που δεν έχουν. Ακριβώς. Όλους. Άλλωστε δεν είναι τυχαίο ότι και όλες οι εκφάνσεις της μεγάλης ιδέας για έναν αιώνα ήτανε σε πολύ μεγάλο βαθμό και απαντήσεις πάνω στο κοινωνικό πρόβλημα. Δηλαδή, όταν εξεγειρόταν η Θεσσαλία, όταν έρχονταν οι πρώτοι πρόσφυγες στις αρχές του ελληνικού κράτους, αργότερα, μετά την ήττα το 1997 από τους Τούρκους. Δηλαδή, πάντα υπήρχε μια υπόσχεση ότι έχει για όλους αυτό. Ναι. Έχει για όλους. Άρα, πάμε πρώτα εδώ. Και βλέπουμε. Πάντα είναι σταθερή αξία αυτή, ούτως ή άλλως. Ναι, ναι, αυτό. Ωραία. Θέλω να μου πεις, ποια θα έλεγες ότι είναι τα βασικά θεωρητικά στοιχεία που αποτελούν την εγχώρια έννοια, τουλάχιστον, της εθνικής ενότητας, δηλαδή πού στηρίζεται αυτή η εθνική ενότητα και πού στηρίζεται και αυτή η λεγόμενη συνέχεια, ας πούμε, του ελληνικού έθνους που τη μαθαίνουμε στο σχολείο. Και δεν καταλαβαίνουμε, δηλαδή το θεωρούμε δεδομένο ότι υπάρχει αυτό, ναι. Ρε παιδί μου. Κοίταξε, θα το απαντήσω από τη συνεθνική συνέχεια πρώτα. Κοίταξε, υπάρχει ένα πολύ σημαντικό ζήτημα, το γράφω με κάποιο τρόπο και στο βιβλίο. Αν πάμε στη συζήτηση αυτή, έξω από τα έθνη, έξω από τα κράτη, σε οποιαδήποτε πτυχή της ανθρωπίνης ζωής και των σχέσεων, των κοινωνικών σχέσεων. Η αναζήτηση μυθευμάτων που πάνω του στηρίζεται αυτό το οποίο έχουμε κάνει, προκύπτει ως μια αντικειμενική τάση. Δηλαδή, περιστατικά που αφηγούμαστε από τη ζωή μας. Οι όροι συγκρότησης των σχέσεων, πολλές φορές. Πράγματα που κάναμε. Πάντα έχουν και ένα στοιχείο που κουβαλάει μια ουρά. Κουβαλάει μια ουρά. Που είναι στην πραγματικότητα η ερμηνεία η δική μας για αυτό που έγινε. Όχι αυτό που έγινε. Στη μεγάλη εικόνα, πιστεύω, και βέβαια με άλλες βέβαια στοχεύσεις, αυτό συμβαίνει με τη συζήτηση με τα έθνη και τη συνέχειά τους. Δηλαδή, για να στερεωθεί ως συγκολητική ουσία
η ενότητα του έθνους πρέπει να τεκμηριωθεί ότι κάτι αντικειμενικά μας ενώνει. Αντικειμενικά. Χωρίς εμείς να έχουμε παρέμβει. Συμβαίνει. Αυτό λοιπόν το αντικειμενικά, στην ελληνική περίπτωση, μπορείς να πεις ότι ήταν και σχετικά πιο εύκολο. Σχετικά πιο εύκολο. Γιατί? Γιατί μιλάς περίπου για τον ίδιο γεωγραφικό χώρο. Γιατί επίσης, που είναι και πολύ σημαντικό, υπάρχουν εκδοχές της γλώσσας με τις οποίες υπάρχει μια επικοινωνία, χωρίς αυτά να συγκροτούν εθνικότητα, θα τα πούμε και παρακάτω, τα γράφω κιόλας, είναι το ζήτημα αυτό της γλώσσας και επίσης το γεγονός ότι βοήθησε και η δυτικοευρωπαϊκή ερμηνεία γι' αυτό. Δηλαδή, η συγκρότηση γενικά του ελληνικού κόσμου με τη φιλοσοφία του, με την επιστήμη του, με τα έργα του, που στην πραγματικότητα ήταν μια εκδοχή τους, όχι όλοι, σε αυτό βοήθησαν πάρα πολύ, άθελά τους βέβαια, οι Άραβες και το πώς έφεραν την ελληνική αρχαία φιλοσοφία και πολιτική στη Δύση. Και το πώς η Δύση τα επεξεργάστηκε για τους δικούς της λόγους. Πώς τα επεξεργάστηκε, ότι υπήρχε κάποτε μια ελληνική κοντινή στην Ευρώπη συγκρότηση σκέψης, η οποία αυτή είναι ο κληρονόμος, μάλλον η Ευρώπη είναι ο κληρονόμος αυτού του πράγματος. Και αυτό δημιούργησε πολλά. Ο πολιτισμός εναντίον των βαρβάρων στη μάχη του Μαραθώνα, στη Ζητάδε Ναυμαχία κλπ. Που αποκρούστηκαν οι Πέρσες, δηλαδή ο ανατολικός κόσμος. Αξιοποιήθηκε πάρα πολύ τα τελευταία χρόνια όλα αυτά. Άρα δηλαδή υπήρχε μια αντικειμενική ευκολία σε σχέση με άλλες περιπτώσεις. Έπειτα, η ενότητα αυτή στην πραγματικότητα ήταν πάντα, και το γράφω κιόλας μέσα, ήταν πάντα ένα βέλος, όπως γράφω χαρακτηριστικά, στην πραγματικότητα η Εθνική Ενότητα είναι το παρατσούκλι της επικράτησης των κυρίαρχων έναντι των κυριαρχούμενων. Αυτό είναι ουσιαστικά η Εθνική Ενότητα. Το φοβερό ήταν ότι αυτό συγκροτείται πάντα με έναν χρόνο ή μέλλοντα ή παρελθόντα. Ποτέ παροντικό. Δηλαδή, αν δεις, και οι φίλοι που μας ακούνε και θα μας ακούσουν, δεν υπάρχει ποτέ μια χρονική στιγμή που να πούν οι Έλληνες κυρίαρχοι ότι αυτή τη στιγμή είμαστε ενωμένοι. Ή όταν το έχουν πει, αυτό σημαίνει τεράστιες κοινωνικές καταστροφές. Τεράστιες. Ας πούμε το 22 ή παραμένω το 20 είναι ένα τέτοιο παράδειγμα. Ήμασταν ενωμένοι, κερδίσαμε, πήραμε παραχώρηση κλπ. Είναι ή κάτι που κάποτε έγινε και που πρέπει να το μιμηθούμε, ή είναι κάτι που πρέπει να γίνει αν θέλουμε να υπάρξουμε διαφορετικά. Είναι δηλαδή κάτι το οποίο είναι σαν να λειτουργεί έξω από το χρόνο και ταυτόχρονα περισσότερο από κάθε άλλη φορά στην υλική κίνηση των πραγμάτων τώρα και να τα οθεί. Αλλά κατά κανόνα είναι κάτι το οποίο δεν συντελείται. Υπάρχει πάντα ένας εχθρός. Ο οποίος πρέπει να μπει στην άκρη. Και μάλιστα ειδικά στην ελληνική και στην ελληνική περίπτωση και σε άλλες χώρες συμβαίνει αυτό, σε άλλα έθνη, αλλά ειδικά στην ελληνική περίπτωση είναι πολύ χαρακτηριστικό, επειδή είναι ένα κράτος το οποίο συγκροτήθηκε ακριβώς πάνω στην ομοιογένεια και εθνική και θρησκευτική. Εγώ θα έλεγα ότι στην πραγματικότητα είναι και ένα είναι ένα εργαλείο από τη γένεση του ελληνικού κράτους ενάντια σε οτιδήποτε ξένο. Και εθνικά και θρησκευτικά ή ό,τι άλλο. Δηλαδή, για να μπορέσουμε να μεγαλουργήσουμε πρέπει να ενωθούμε εθνικά με τα χαρακτηριστικά όμως που φέρει το εθνικά στον ελληνικό χώρο, συμπαγής και στην ιστορική μας συνείδηση και στη θρησκεία μας και οτιδήποτε άλλο. Αυτό έχει χρησιμοποιηθεί πάρα πολλές φορές. Πιστεύω λοιπόν ότι είναι πάρα πολύ, πάρα πολύ σημαντικό, πάρα πολύ ιδιαίτερο, και επειδή δεν μιλάμε για το παρελθόν μόνο,
Έχω την εντύπωση ότι το συγκεκριμένο, ειδικά η συγκεκριμένη ειδικά πλευρά της συζήτησης, έχει εξαιρετική σημασία για το παρόν. Εξαιρετική. Γιατί? Γιατί η ελληνική κοινωνία πλέον δεν είναι η εθνοομογενοποιημένη κοινωνία που έστω και προπαγανδιστικά το ελληνικό κράτος επιχειρούσε να δείχνει ότι είναι. Δεν είναι. Θέλω να πω δηλαδή ότι αντικειμενικά είμαστε ήδη σε μια ιστορική εποχή στην οποία μπορούμε πιο θαρετά, αν δεν συνοστιζόμαστε στο να μοιραστούμε και εμείς, να πάρουμε και εμείς το μερίδιο μας από την εθνικότητα, είναι μια νέα ιστορική εποχή στην οποία μπορούμε να πούμε πιο θαρετά ότι στην άκρη το έθνος, στην άκρη η εθνική ενότητα. Η αντικειμενική όρη άλλων τύπων ενότητας είναι μπροστά μας. Και πιστεύω ότι η δειλία, η άρνηση, ο φόβος απέναντι σε αυτό είναι που δίνει έδαφος και στην άλλη μεριά, η οποία επιχειρεί να αντεπιτεθεί με το ίδιο ιδεολόγημα για να επιλύσει την αντικειμενική κοινωνική πολυμορφία. Ναι, κατάλαβα. Μα νομίζω κιόλας. Αυτό ακριβώς. Ένα σχόλιο, άμα θες, παιδί μου, ότι αυτοί βέβαια, ναι, παίζουν στο γήπεδό τους. Μπορεί τα ξέρουν καλύτερα αυτά από την άλλη πλευρά που πάει να παίξει κι αυτή. Αλλά δεν το έχει, παιδί μου. Ακριβώς αυτό είναι. Δηλαδή, ένα αντικειμενικό έδαφος που έχει αλλάξει επιχειρείται να λυθεί πάλι με τα εργαλεία τα δικά τους. Εντάξει, βέβαια αυτή τη φορά η επιθετικότητα στο μύθο είναι διαφορετική. Mm-hmm. Είναι αλλιώς και η ενότητα που επιχειρείται να συγκροτηθεί. Βέβαια το εντυπωσιακό είναι ότι δεν παράγει ιδιαίτερη ενότητα. Mm-hmm. Δεν παράγει ενότητα. Και αυτό δεν το λέω μόνο με αφορμή τα εκλογικά αποτελέσματα. Mm-hmm. Γενικώς δεν παράγει ενότητα. Δεν παράγει ενότητα μακροπρόθεσμα και στρατηγικά ούτε καν στο στρατόπεδό τους. Mm-hmm. Δηλαδή ακόμα και στη δεξιά, να το πω έτσι. Ας έξω τις άλλες αστικές δυνάμεις, που και αυτές βέβαια, προφανώς. Αλλά ακόμα και μέσα στο σώμα της δεξιάς δεν παράγει ενότητα στρατηγικού χαρακτήρα. Ναι. Μάλλον πολλοί διασπάσεις, και αυτό νομίζω ότι είναι μεγάλο ζήτημα και ιστορική ευκαιρία της από εδώ πλευράς, πιστεύω. Νομίζω ότι έτσι λειτουργεί κάπως το θέμα της ενότητας από τη μεριά τους. Θα το επικαλούνται πάντα. Καλά, ναι. Θα το επικαλούνται πάντα. Η συνέχεια βέβαια έχει ρήγματα. Τα λέμε, τα γράφουμε και μέσα. Δεν ξέρω αν θες να ρωτήσεις γι' αυτό μετά. Θα σου πω, ναι. Αν έχεις, μην το καλύψω τώρα. Αναφέρεσαι μέσα στο βιβλίο, και θέλω να μου πεις έτσι επιγραμματικά, 4 στιγμές αναφέρεσαι εθνικής ενότητας. Ή ταυτόχρονα, ας πούμε, εθνικής απουσίας, κάπως. Θες να μου πεις ποιες είναι αυτές τις στιγμές που συγκροτούν και καλά την εθνική ενότητα, ας πούμε? Ναι, κοίταξε, είναι οι ιστορικές στιγμές που υποτίθεται τις μαθαίνουμε και στο σχολείο, που υποτίθεται ότι, και το βάζει σωστά στιγμές, που υποτίθεται ότι εκεί η ελληνικότητα, με ό,τι έννοια και αν είχε, κινήθηκε μαζί και παρήγαγε εξαιρετικά αποτελέσματα. Κάναμε θαύματα για την. Εξαιρετικά, ναι, εκεί. Κινήθηκε μαζί. Το ένα είναι οι περίφημες μάχες του Μαραθώνα και γενικότερα κατά κανόνα οι αποκρούσεις απέναντι στους Πέρσες. Ναι, ναι. Αυτό, συγγνώμη, σε διακοπή, πόνεται ακόμη και σήμερα. Βέβαια. Χρόνια, ας πούμε, τότε. Βέβαια, βέβαια. Δηλαδή, υπάρχουν κουβέντες εναντίον των μεταναστών που έχουν αυτό το πράγμα, ρε παιδί μου. Εμείς, κατά κάποιο τρόπο, αποκρούμε τους βαρβάρους όπως οι πρόγονοί μας, ξέρω εγώ, κτλ. Ακριβώς. Διαχρονικά και υπεριστορικά. Όπως, όντως. Η πρώτη είναι αυτή. Σαφέστατα. Και μάλιστα δεν είναι και τυχαίο, όπως είπαμε για τους δικούς της λόγους, βάζει πλάτη και η Ευρώπη σε αυτό. Έτσι. Ναι. Και θα σου θυμίσω τα τραγελαφικά του εορτασμού, νομίζω στο Μαραθώνα πρέπει να ήταν, με το κόκκινο χαλί που φτάνει μέχρι το νερό και είναι στο κόκκινο χαλί καμένος
Κασιδιάρης. Α, ναι, ρε, μπράβο. Και δύο-τρεις ακόμα. Ναι, σε ένα γκροτέσκο σκηνικό, πραγματικά έτσι, όπου το κόκκινο χαλί φτάνει στη θάλασσα και είναι όλοι σε ένα κλίμα κατάνοιξης. Έτσι, νομίζω είναι απογείωση της έννοιας του μύθου. Απογείωση. Νομίζω το πρώτο είναι αυτό. Το δεύτερο μετά σαφέστατα, εντάξει, θα το αφήσω γιατί είναι και μεγάλη συζήτηση προς το παρόν, το θέμα του Βυζαντίου και της Κωνσταντινούπολης. Θα πούμε κάποια πράγματα. Ναι, θα έλεγα ότι το δεύτερο περισσότερο είναι το ίδιο το 1821, στο οποίο εδώ τι κάνει εντύπωση. Οι πιο έξυπνοι και συγκροτημένοι αστεί ιστοριογράφοι και πλευρά του πολιτικού συστήματος δεν αρνείται ότι υπήρχαν αντιπαραθέσεις μέσα. Δηλαδή και τα σχολικά βιβλία, αν δεις, για το Βυζάντιο λες τώρα. Για το 21. Α, για το 21. Ναι, ναι. Λένε καθαρά. Και εμφύλοι. Και για συμπεριφορές απαράδεκτες απέναντι σε ηρωικά πρόσωπα δεν το αρνούνται. Αυτό που κρατάνε με νύχια και με δόντια όμως είναι ότι δεν μπορείς να αρνηθείς ότι όλοι μαζί ξεκινήσαμε την Επανάσταση. Όλοι μαζί. Άλλο μετά τι έγινε. Τι έγινε μετά, γιατί ο Έλληνας έχει το DNA του τη διχόνοια. Άλλο αυτό το πράγμα. Άλλο αυτό, ναι, μπράβο. Και αυτό το λένε. Και αυτό βέβαια. Και αυτό. Δηλαδή σου λέει άλλο τι έγινε μετά. Ο Σιέρα ήμασταν μαζί όλοι όμως. Μαζί ξεκινήσαμε. Δεύτερο, σαρωτικό αυτό. Το τρίτο νομίζω ότι είναι ξεκάθαρα το 1940. Δηλαδή και σε αυτό βέβαια βοήθησε και η σταλινική αριστερά και η ιστοριογραφία της, γράμματα Ζαχαριάδη, υπεράσπισή τους κλπ. Ας μην τα ξεχνάμε και αυτά. Έτσι, δηλαδή τώρα ο Μεταξάς είναι ο αρχηγός. Πρακτικά. Ναι. Πρακτικά. Τα υπόλοιπα θα τα δούμε μετά. Έτσι, είναι ζήτημα κι αυτό. Και νομίζω το τέταρτο είναι το 22. Μάλλον το 20. Ουσιαστικά το 20. Δηλαδή είναι η συμμετοχή της Ελλάδας στο Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο και το πώς ο Βενιζέλος εφιέστατα εκπροσωπώντας το έθνος καταφέρνει να έχει ιστορικά κέρδη που η Ελλάδα δεν είχε δει ποτέ της. Πιστεύω ότι είναι τέσσερις στιγμές στις οποίες μπορεί να μην αρνούνται την οποιαδήποτε ύπαρξη παρατάξεων, αντιδικιών, ακόμα και εμφυλίων ή οτιδήποτε, αλλά προσπαθούν με νύχια και με δόντια να κρατήσουν ότι εκεί το έθνος βρέθηκε μαζί και τα κατάφερε. Και γι' αυτό τα κατάφερε. Έτσι. Όπου βέβαια, εντάξει, ένα-ένα αν τα πάρεις, είναι... δεν λέω ότι είναι... δεν είναι εύκολη η αποδόμηση, διότι έχει σωρευτεί πάρα πολύ μεγάλη σκουριά. Δεν είναι εύκολο, ακόμα και στα επιχειρήματα. Δηλαδή, εντάξει, το να πεις για την αρχαιότητα ότι δεν μιλάμε καν για Έλληνες, μιλάμε για ιστορικές εποχές που οι Μακεδόνες τους μακέλευαν για πλάκα και μετά εννοείται τους καθάρισαν. Για το 21 επίσης, για το τι πόλεμο δέχεται έτσι ήδη ο Υψηλάντης από το Ιάσιο, αν θα πάει, πώς θα πάει, πώς τους υποδέχονται στην Πελοπόννησο και χιλιά δύο πράγματα, φανάρι κλπ. Το 22 επίσης, που είναι, αν θέλεις, είναι ακόμα και εκεί εκδηλώνονται διαφορετικές στρατηγικές. Δηλαδή, εκεί στην πραγματικότητα έχουμε τα κέρδη του 20 έρχονται μετά από τον νικηφόρο εμφύλιο πόλεμο του Βενιζέλου απέναντι στους δεξιούς. Αυτό είναι. Η επικράτηση το 15-16 είναι ένας εμφύλιος πόλεμος. Είναι αυτό που ο Βελούδινα λέγεται στα βιβλία ο εθνικός διχασμός. Άλλο αν υπήρχαν δύο κράτη για ένα πολύ μικροχρονικό διάστημα. Και το 40 βέβαια, εντάξει, είναι το ποιοι και πώς και για πόσο, είναι, εντάξει, πολύ μεγάλη ζήτηση,
Θα πούμε και λεπτομέρειες. Αλλά νομίζω ότι πιστεύω ότι σε αυτά τα τέσσερα είναι ίσως η πιο χαρακτηριστική περίπτωση επιχείρησης από τα μαθητικά μας χρόνια να μας πούν ότι αυτό εδώ το έθνος μπορεί να είναι μαζί. Mm. Μπορεί να είναι μαζί και να κερδίζει. Και να έχει αποτελέσματα. Νομίζω ότι αυτά τα τέσσερα είναι τα πιο χαρακτηριστικά και λόγω της δουλειάς τα βλέπω κιόλας. Και με τα εγχειρίδια και τη συζήτηση που γίνεται με τα παιδιά και λοιπά και θέλει συζήτηση. Δεν είναι... Ότι αυτά είναι ενσωματωμένα μέσα μας. Είναι σαν να έχουμε γεννηθεί με αυτά, ρε παιδί μου, κάπως. Όντως, είναι πολύ, πολύ βαθιά. Πολύ βαθιά. Είναι σχεδόν δεδομένα, Ηλία, πώς να σου πω, με ένα περίεργο τρόπο. Δηλαδή, σαν να με τους δίνει σημασία. Ναι, ναι. Δηλαδή, αυτά τα συζητάμε. Είναι δεδομένο. Είναι δεδομένο, ναι. Είναι φυσικό φαινόμενο. Ναι, ναι. Αυτό είναι. Ναι. Ποιος θα το αμφισβητήσει. Mm-hmm. Ναι, αυτά θα ξεχωρίζα. Αυτά τα τέσσερα θα ξεχωρίζα. Σαν πιο ενδεικτικά. Ωραία. Θέλω να μου πεις τώρα λίγο, γιατί γράφεις στο βιβλίο για τη Βυζαντινή Αυτοκρατορία. Mm. Γράφεις ότι αποτέλεσε ένα διάφυρο, παιδί μου, αυτή η αυτοκρατορία, τέλος πάντων. Που ουσιαστικά ήταν η Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία. Η Ανατολική Ρωμαϊκή. Φαντάζομαι ότι μετά την είπαμε εμείς Βυζαντινή, ας πούμε. Βέβαια. Και θέλω να μου πεις πώς ξεπεράστηκε, ρε παιδί μου, αυτή η περίοδος από την ελληνική ιστοριογραφία. Και το ρόλο του. Γιατί γράφεις κάτι πολύ ωραίο που δεν το ήξερα. Θέλω να μου πεις και του Παπαρηγόπουλου, αυτό που είναι, ας πούμε, ο συγκροτητής ιστορικός της εθνικής συνέχειας, ας πούμε, ο Παπαρηγόπουλος. Πώς ήταν στην αρχή σε σχέση με τη Βυζαντινή Αυτοκρατορία, πώς ήταν μετά, τι άλλαξε. Θες να μου πεις και για τους Βορώνους, θέλω να σε ρωτήσω μετά. Ναι, ναι, βέβαια. Κοίταξε, εντάξει, για το Βυζάντιο και γενικά για την λεγόμενη Βυζαντινή Αυτοκρατορία είναι γνωστό ότι πολύ μεγάλα και εμβληματικά ονόματα του λεγόμενου νεοελληνικού διαφωτισμού δεν αναγνώριζαν. Ήταν εναντίον, φαντάζομαι. Ήταν εναντίον. Δεν αναγνώριζαν συνέχεια του Βυζαντίου. Μάλιστα, και μέσα από αριθμούς φαίνεται ότι το λεγόμενο ελληνοορθόδοξο στοιχείο ήταν το εξαιρετικά μειοψηφικό στην περιοχή. Εξαιρετικά. Καμία σχέση. Πέρα από αυτό, βέβαια, δεν το αναγνώριζαν και στοιχεία αυτού που είχαν στο μυαλό τους ως ελληνικότητα. Η διαφορά ποια ήταν. Η διαφορά ήταν ότι ο ελληνικός διαφωτισμός ουσιαστικά ήθελε να χτίσει μία συνέχεια, και αυτό είναι σημαντικό σαν διαφορά, μία συνέχεια όχι στη βάση του DNA, αλλά στη βάση των ιδεών του πολιτισμού. Δηλαδή, το πώς μικρές πίθες κράτησαν το πολιτισμικό φορτίο και το μεταλαμπάδευσαν όταν οι συνθήκες ήταν καλύτερες. Δηλαδή η δική τους γραμμή για την εποχή, η δική τους ερμηνεία είναι διαφορετική. Πάντως και πάλι από ό,τι καταλαβαίνω και αυτοί είχαν στο νου τους, ας πούμε, την εθνική συνέχεια υπό άλλους όρους, έτσι. Όχι με αίμα και τα, με το, ακριβώς, με ακριβώς. Το όμο, ξέρω εγώ, αλλά πολιτισμικά. Αυτό ακριβώς, ναι, ναι, ναι. Αυτό ακριβώς λέω. Όπως το λες. Απλά είχαν επιλέξει μια άλλη. Σου λέει τι ήτανε, η μεταφορά της Ρωμής στην Ανατολή. Ναι. Φαύλοι, ανήθικοι, αγράμματοι. Ναι, ναι, τέτοια. Τέτοια. Δηλαδή, κανονικά. Ναι. Χωρίς αξίες, χωρίς οτιδήποτε. Εντοπίζουν ένα κενό σχεδόν 600 χρόνων όπου δεν υπάρχει αυτή η συνέχεια με αυτούς τους όρους. Έτσι. Ναι. Είναι εντυπωσιακό. Τώρα, οι δύο που βασικά επιχειρούν να χτυπήσουν αυτή τη λογική του διαφωτισμού, και μάλιστα είναι φοβερό ότι στη συζήτηση που γίνεται και στα σχολικά εγχειρίδια και γενικώς, ενώ γίνεται το Φωτοστέφανο στον Κοραή, γίνεται το Φωτοστέφανο, αλλά με αυτό το κομμάτι έξω. Mm-hmm. Δηλαδή, αναφέρεται ακροθυγώς. Η εναντίωσή του, ναι, δεν είναι... Ναι. Είναι σαν να πει και ένα λάθος. Ναι. Εντάξει. Αυτό που λέμε καμιά μαλακιά πέρασε. Ναι, μπράβο. Είπε και κάτι που...
τέλος πάντων. Αλλά μπροστά στο μεγαλείο του δεν είναι τέτοιο, έτσι. Η δεύτερη εντελώς διαφορετική γραμμή, βέβαια, ήτανε προφανώς του Ρίχα, για την Ανατολική Βαλκανική Ομοσπονδία των Εθνών, με πρωτοκαθεδρία βέβαια πολιτισμική των Ελλήνων, και αυτό, το οποίο βέβαια εντάξει έχει και ιστορικές αναφορές γιατί το είπε, αλλά σε κάθε περίπτωση, αν θέλεις, ήταν η δική του απάντηση απέναντι στο εθνικό ή το θρησκευτικό, ήταν η δική του απάντηση απέναντι στην Οθωμανική βαρβαρότητα όπως την κατέγραφε. Έτσι. Αν θες τη γνώμη μου πριν σου πω για τον Παπαρηγόπουλο και λοιπά, επειδή έχει γίνει πολύ έντονη συζήτηση και σε μια συζήτηση για το 21 μου έχει γίνει αυτή η ερώτηση, που θα σου πω τώρα, υπήρχε ένα θέμα, σου λέει απέναντι σε αυτή τη συζήτηση για τη συνέχεια, υπήρχε ένα εναλλακτικό σχέδιο, υπήρχε κάποιος άλλος που έλεγε κάτι διαφορετικό, και ουσιαστικά είναι αυτό, είναι ο Ρήγας. Είναι ο Ρήγας το διαφορετικό ιστορικό σχέδιο, το οποίο ητάται. Δηλαδή, αν δεν δεις την ίδια, να το πούμε έτσι, την προϊστορία της αντιπαράθεσης των ιδεών για την περιοχή και πάνω στη λογική του έθνους και της συγκρότησής του, τότε όλο το άλλο χάνεται εντελώς. Συγκροτούνται από την αρχή δύο σχέδια. Και χάνει, το ένα χάνει, έτσι. Χάνει ο κύκλος της Πίζας, οι φωτισμένοι Έλληνες, ας πούμε, που θέλουν να επαναστατήσουν με διαφορετικό τρόπο όμως, για να γίνει αυτό. Ό,τι ενσωματώνει η φιλική εταιρεία, η οποία δεν είναι με ένα εθνικό σχέδιο από την αρχή. Άλλο το πώς εξελίσσεται το πράγμα, δεν είναι έτσι. Δηλαδή, σύγκρουση το σχέδιο, το ένα χάνει. Στο έδαφος αυτής της ήττας, είναι πολύ πιο εύκολο στην ανάγκη κρατικής συγκρότησης να διαχειριστείς και διαφορετικά πλέον τον αντίπαλό σου, κοράει κλπ. Και εκεί πρωταγωνιστικό ρόλο είχε ο Ζαμπέλιος και βεβαίως κυρίως ο Παρηγόπουλος. Ο Παρηγόπουλος, νέος ακόμα, όταν μεταφράζει βιβλία Γάλλων για την Ελλάδα, αρνείται την εθνική συνέχεια, δεν αναγνωρίζει το Βυζάντιο ως κομμάτι αυτής της συνέχειας. Όμως αργότερα, τη δεκαετία του 1850, τέλος 40, αλλάζει γνώμη και δέχεται τη συνέχεια. Βέβαια, όπως έχω γράψει και σε αναρτήσεις, τέλος πάντων και λοιπά, και σε εκδηλώσεις το έχω πει, μεσολαβεί ένα σημαντικό γεγονός και για το πρώτο και για το δεύτερο. Όταν αρνείται την εθνική συνέχεια, έχει απορριφθεί στο να πάει καθηγητής του Πανεπιστήμιου Αθηνών. Όταν αλλάζει γνώμη, έχει εγκριθεί η θέση του Πανεπιστήμιου Αθηνών. Έτσι. Δηλαδή, και εδώ θέλω να βάλω τη διάσταση ότι πρέπει πάντα να κοιτάμε από ποιες αφετηρίες γράφει αυτός που γράφει ιστορία, ή αν αστοχάζεται πάνω στην ιστορία. Ποιος είναι. Ποια υλικά κίνητρα τον οθούν στο να γράψει. Υλικά κίνητρα με οθούν και εμένα. Υλικά κίνητρα οθούν τον οποιονδήποτε παίρνει να γράψει. Η αντικειμενικότητα δεν υπάρχει σε αυτά τα πράγματα. Ακριβώς. Ακριβώς. Κάτι θέλουμε να πούμε. Κάτι θέλουμε να πούμε. Θέλουμε να υπερασπίσουμε την κοινωνική μας θέση ή θέλουμε να υπερασπίσουμε τις ιδέες μας. Οτιδήποτε. Οτιδήποτε υπάρχει για αυτά. Ο Παπαρηγόπουλος το παίρνει πάνω του και γράφει μία ιστορία από τους προϊστορικούς χρόνους μέχρι το παρόν του. Όπου παντού διαχέεται η ελληνικότητα. Παντού. Σε όλα. Και είναι φοβερό ότι χοντρικά δεν έχει ξεπεραστεί από την επίσημη εθνική ιστορία. Δεν έχει ξεπεραστεί. Παραμένει ακόμα το βασικό της στήριγμα. Αυτά που έγραψε είναι το βασικό στήριγμα συγκρότησης της ιστορίας που μαθαίνουμε
και σήμερα έχουν γίνει αλλαγές. Προφανώς έχουν γίνει. Εντάξει, και διορθώσεις. Αλλά βασικά είναι αυτό. Και για να ερμηνεύσω και κάτι που λέγαμε και πριν, που άπτεται με τον Παπαρηγόπουλο, πρέπει να έχουμε στο μυαλό μας το εξής, ότι κανένας μύθος δεν είναι εντελώς ψέμα. Κανένας. Δηλαδή, πάντα έχει ένα στοιχείο πραγματικό, όπου όμως, αυτό είναι που τον διαχωρίζει από την αλήθεια, είναι ότι κρύβει μέσα του ένα στοιχείο υπερφυσικό, υπεριστορικό. Πάνω από εποχές, πάνω από αλλαγές, πάνω από ανθρώπους. Δηλαδή, το μεγαλείο της ελληνικής φιλοσοφίας είναι αδιαμφισβήτητο. Υπάρχουν όμως δύο εκδοχές. Το ένα είναι ποια φιλοσοφία επικράτησε για να γίνει η δυτική φιλοσοφία και αυτό που σήμερα συζητάμε, δηλαδή πρακτικά το μονοπόλιο Πλάτων Αριστοτέλη, ουσιαστικά. Και το δεύτερο είναι ότι είναι σημαντική, αλλά είναι σημαντική έχοντας μέσα της πάρα πολλές δυναμικές και πάρα πολλές, πώς να το πω, πάρα πολλές εξελίξεις στο πέρας των χρόνων. Δηλαδή, ξέρω εγώ, οι νεοπλατωνικοί προετοίμασαν τους χριστιανούς, για παράδειγμα. Δηλαδή, άρα, λοιπόν, ο μύθος πάντα έχει μέσα του ένα ψήγμα αλήθειας, γι' αυτό και είναι και πιο εύκολο να γίνει αποδεκτός. Είναι και ένα καλό νανούρισμα. Δηλαδή, στο τέλος της μέρας, ό,τι και αν έχει γίνει, θα σου πει η ιστοριογραφία ότι ναι, αλλά κάποτε όμως ήμασταν άλλο και μπορούμε να ξαναγίνουμε κοιμήσου. Και αυτό και αύριο, και μεθαύριο, και μεθαύριο. Και αυτό που τελικά μένει είναι ο ύπνος. Δεν είναι τίποτα άλλο. Αυτό είναι το φοβερό. Αυτό είναι το φοβερό. Τέλος πάντων. Αυτό, ναι. Για πες μία τους φορών, ο Ρενικός. Εγώ να σου πω την αλήθεια, κοίταξε. Εντάξει, ο Σβορώνος για την αριστερή ιστοριογραφία και τους αριστερούς ιστορικούς, για όλους όσους έχουμε ασχοληθεί, έτσι, και ασχολούμαστε και διαβάζουμε, είναι ένας άνθρωπος, επειδή μου, πώς να σου πω, είναι ένα τοτέμ. Με την έννοια ότι προσπάθησε με επιστημονικούς όρους να μιλήσει για πράγματα τα οποία, και για πράγματα που ήταν ταμπού. Εντάξει, ανήκει σε μια γενιά ολόκληρη που προσπαθεί να γράψει με σοβαρούς όρους. Όμως, έχω την εντύπωση ότι και το έργο του, σε μια ειδικά εκδοχή που τη γράφω μέσα, νομίζω ότι είναι μια πολιτική δήλωση, θέλω να το πω απλά, είναι μια πολιτική δήλωση ότι όσο αριστεροί και να είμαστε, θα μοιραζόμαστε πάντα αυτό εδώ το έθνος. Και θα το διεκδικούμε. Αυτό που έφτασε να πει ο Ζεύγος, το έθνος είμαστε εμείς. Όχι αρνούμε το έθνος. Εγώ είμαι το έθνος. Το οποίο είναι ένα άλλο πράγμα. Έτσι. Αυτό σημαίνει συνωστισμό πάνω σε σύμβολα, τελετουργίες, γεγονότα των άλλων. Των άλλων. Που προσπαθώ εγώ να τα καρποθώ. Ή να δείξω ότι είναι και δικά μου. Σε αυτό το πλαίσιο, λοιπόν, δεν σου κρύβω ότι είχα καιρό να δω το συγκεκριμένο σημείο. Το ξανά είχα δει τότε με το βιβλίο, όταν έγραφα. Το διάβασα πολλές φορές για να πιστέψω ότι διαβάζω. Δεν το θυμόμουν. Εκεί που λέει ότι, αναφέρω κιόλας και μέσα συγκεκριμένα για όποιον φίλο θέλει να αναζητήσει, που λέει ότι ανασυγκροτείται η ελληνικότητα και η συνέχεια μετά το Βυζάντιο, μέσα στο Βυζάντιο και μετά, διότι επιζεί υποσυνείδητα η ελληνικότητα
και οι συνθήκες της πάλης μετά της δίνουν την ευκαιρία να εμφανιστεί και να αποκτήσει και πολιτικό χαρακτήρα. Mm-hmm. Πέρα από το γεγονός, το οποίο το θεωρώ εγκληματικό και μου κάνει και εντύπωση που δεν έχει συζητηθεί καθόλου, της ψυχολογικοποίησης της ιστορίας, να το πω και εγώ αυτό, πέρα από αυτό, εντάξει, που είναι φοβερό, τίθεται κάτι το οποίο όχι απλά δεν είναι εντός της ιστορικο-υλιστικής ανάλυσης ιστορίας. Δεν ξέρω πραγματικά τι είναι. Δηλαδή, πρόσεξε, για την ελληνική περίπτωση υπάρχει ένα έθνος που είναι έτοιμο και αυτό που του λείπει είναι να κάνει κράτος. Mm-hmm. Το οποίο είναι αδιανόητο. Είναι αδιανόητο για οποιαδήποτε τεκμηριωμένη μαρξική ή συνολικότερα αντισυστημική θεώρηση της ιστορίας. Mm-hmm. Είναι απίστευτο. Έτσι, αυτό το οποίο προσπαθείς να πεις ποιο είναι. Είναι ότι το κράτος, το αστικό κράτος σε μια φάση ανάπτυξης των παραγωγικών δυνάμεων συγκροτείται σε ένα συγκεκριμένο χώρο, mm-hmm. και για να μπορέσει να παίξει τον ιστορικό του ρόλο απέναντι στους εκμεταλλευόμενους και στο έξω του περιβάλλον, τι κάνει, κατασκευάζει έθνος. Mm-hmm. Το κατασκευάζει από το μηδέν, όχι. Γιατί, αυτό που λέγαμε πριν, κάτι πρέπει να υπάρχει. Mm-hmm. Που το φτιάχνεις, έτσι. Το 1861, όταν η Ιταλία γίνεται ανεξάρτητο κράτος, ο Υπουργός Εσωτερικών της, το πρώτο που δηλώνει στο κοινοβούλιο το Ιταλικό ήταν: φτιάξαμε την Ιταλία, τώρα πρέπει να φτιάξουμε Ιταλούς. Ήταν απόλυτα ειλικρινής. Έτσι. Και σε μια χώρα που πράγματι, εντάξει, με πολύ μεγάλο ιστορικό, διαφορετικών πολιτικών συστημάτων, διακυβερνήσεων κλπ. Έτσι. Πραγματικά σου μιλάω ειλικρινά, το διάβασα πάρα πολλές φορές, διότι με συγκλώνησε. Mm-hmm. Το πώς, εντάξει, προφανώς υπάρχουν άλλα προοδευτικά χαρακτηριστικά της ιστοριογραφίας της αριστερής διανόησης στη χώρα, αυτής της αριστερής διανόησης, αλλά το συγκεκριμένο σημείο, πώς να το πω απλά, τίθεσε εκτός mm-hmm. μαρξικών εργαλείων ανάλυσης. Απλά. Μπορεί κάποιος που μας ακούει τώρα να πει ότι είσαι θρασής, είσαι αυθάδης. Επειδή τίθεσε έτσι ένα λίγο ναι, χρόνο. Ναι, ας πούμε για παράδειγμα. Mm-hmm. Εγώ θέλω να το πω ακόμη πιο χοντρά, Ηλία. Mm-hmm. Εγώ πιστεύω ότι πρέπει να προβληματιστούμε και να επιχειρήσουμε να γράψουμε ιστορία που θα αρνείται το έθνος. Mm-hmm. Θα αρνείται. Όχι τον εθνικισμό. Όχι τον εθνικισμό. Το έθνος mm-hmm. και το λόγο του. Mm-hmm. Αυτό είναι ένα άλλο πράγμα. Είναι ένα άλλο πράγμα γιατί βάζει σε διαφορετική βάση την ανάγνωση της παράδοσης των εθνών μεταξύ τους ιστορικά τα τελευταία χρόνια. Βάζει σε διαφορετική βάση την ιστορία και την ευρωπαϊκή και την εθνική πιο πριν. Δηλαδή μια στροφή στις κοινωνικές κινητήριες δυνάμεις που διαμόρφωναν mm-hmm. το πλαίσιο. Έχει γίνει προσπάθεια αυτό. Φυσικά έχει γίνει. Κυρίως στον ευρωπαϊκό χώρο όμως. Mm. Στην Ελλάδα εντάξει, προφανώς είναι ο Κορδάτος mm-hmm. που είναι το μη η κοινωνική σημασία της Επανάστασης του 21. Mm-hmm. Είναι τομή στη συζήτηση, γιατί βάζει άλλα εργαλεία και όλη η συζήτηση βέβαια που ανοίγει από εκεί και πέρα και κυρίως η φιλοδοξία του, παρόλο που το κάνει πολλές φορές όχι με πηγές αυστηρά, mm-hmm. η φιλοδοξία του να χτυπήσει τον Παπαρηγόπουλο στα ίσια, mm-hmm. ότι απέναντι σε αυτό που έγραψες υπάρχει και μια ιστορία δική μας, mm-hmm. που είναι άλλη. Εντάξει, τέλος πάντων, εγκλωβίστηκε και στους αγώνες τους κομματικούς τους δικούς mm-hmm. του. Μεγάλη συζήτηση. Ήδη το πλάτια σας. Να σε ρωτήσω εσύ κάτι τώρα. Επειδή έλεγες πριν ας πούμε για τον Παπαρηγόπουλο, ότι αυτές τις στιγμές της ζωής του που τη μία έθεσε τον εαυτό εναντίον του Βυζαντίου, μετά υπέρ του Βυζαντίου. Βέβαια. Δεν θέλω να το ψυχολογικοποιήσω κι εγώ τώρα με τον Σπορώνο, αλλά η στιγμή ας πούμε που τα έλεγε αυτά ρε παιδί μου, ωραία.
Πώς να σου πω τώρα. Έχουν να κάνουν και με το πρόσωπο του ίδιου του Σβορώνου ως, ως πρόσωπο, ως συγκρότηση, ως εποχή που τα έγραψε αυτά. Δεν ξέρω, λέω τώρα. Μπορεί να είναι και μαλακίες τώρα. Κοίταξε. Απλά... Κοίταξε. Γιατί το ερώτημά σου είναι, όχι, είναι πολύ λογικό και, και έχει να κάνει και με πολιτικές επιδιώξεις. Στην Ελλάδα πρακτικά από τη δεκαετία του 70 και μετά, όταν το 1970, όταν αρχίζει μια συζήτηση ότι πρέπει να γραφτεί μια ιστορία επιστημονική, σοβαρή, με μεθοδολογικά εργαλεία, με πηγές, με άλλη ανάγνωση, με στροφή στις κοινωνικές δυνάμεις που παίζουν ρόλο, στην πραγματικότητα, και πρέπει να είμαστε σε αυτό ειλικρινείς, το δυναμικό που κυρίως κάθεται να το κάνει, πολιτικά συγγενεύει με το κουκουέ ιστορικού. Και δευτερευόντως με το κουκουέ. Αυτό καταλαβαίνουμε ότι σημαίνει μερικά πράγματα πολιτικά. Έτσι. Αυτό το χώμα είναι δικό τους και δικό μας. Να το πω απλά. Δηλαδή, είναι η διεκδίκηση του μεριδίου της αριστεράς, αυτής της αριστεράς, μετά τη μεταπολίτευση, για την αποκατάσταση του πολιτικού της ρόλου στο πολιτικό σύστημα, και για να το κάνει πρέπει να το στοιχειοθετήσει και με ένα επιστημονικό βάρος που αυτή μπορεί να το σηκώσει. Και το κάνει. Και το κάνει. Αλλά αυτό είναι η πολιτική επιδίωξη. Αυτό είναι. Έτσι. Και αυτό είναι και το, και αυτό είναι και το όριο. Ας πούμε, για παράδειγμα, δεν είναι τυχαίο από άλλη πλευρά, από την πλευρά, ας πούμε, της ιστοριογραφίας του Κουκουέ και πώς αυτή συζήτησε, το ότι θα έπρεπε η Ελληνική Επανάσταση και ό,τι έγινε μετά να κλειστεί σε κάποιους ιδεότυπους. Δηλαδή, ότι ήταν, πώς να σου πω, ήταν το ελληνικό 1789. Δεν είναι έτσι. Τι να κάνουμε. Δεν είναι έτσι. Δεν είναι. Δεν ήταν μια επανάσταση κατά κύριο λόγο κοινωνικού χαρακτήρα. Ήταν εθνικού χαρακτήρα. Εθνικής, έτσι, απελευθέρωσης. Επανάσταση. Είχε όμως κοινωνικές δυνάμεις. Είχε. Προφανώς. Βεβαίως. Οι κοινωνικές δυνάμεις αυτές νικάνε. Δεν νικάνε. Δεν νικάνε. Και μάλιστα ο Κορδάτος σε ένα από τα σημεία τα οποία γρήγορα εγκατέλειψε και ο ίδιος υπό το βάρος της κριτικής που του έγινε, λέει και πολύ σωστά, και πολύ σωστά, ότι ιδιαίτερα με την έλευση Καποδίστρια και ό,τι γίνεται λίγο και λίγο πριν τη σύγκρουση του ελληνικού κράτους, σου λέω ότι στην πραγματικότητα τα προκαπιταλιστικά στοιχεία καταφέρνουν νίκη απέναντι στα αναδυόμενα αστικά. Τους νικάνε στους όρους συγκρότησης. Πού φαίνεται η πίεση των αναδυόμενων στρωμάτων? Στο Σύνταγμα, που είναι δημοκρατικό. Προφανώς σε μια σειρά πράγματα που φέρνει και ο διαφωτισμός ο ελληνικός που πρέπει να κατοχυρωθούν. Αλλά αυτό είναι. Δηλαδή υπάρχουν επιδιώξεις πολιτικές και σε άλλα πράγματα. Κολοκοτρώνεις. Είναι φοβερό. Όταν το έγραφα έψαχνα να δω τι γράφουν, ας πούμε, και λοιπά, ο Κολοκοτρώνης Ηλία είναι... Πώς να σου πω, είναι ένα διακομματικό ταμπού. Πραγματικά, δεν υπάρχει κριτική για το πρόσωπό του. Καμία. Απολύτως, έτσι. Δηλαδή, στην ιστοριογραφία που υπάρχει, καλά, δεν μιλάω για τη δεξιά, για την κλασική, τέλος πάντων, έτσι, αλλά και από τα αριστερά. Δεν υπάρχει αυτό. Γιατί? Διότι ο Κολοκοτρώνης αξιοποιείται, επειδή υπάρχει η σχέση με τη Σοβιετική Ένωση, προφανώς, ο ίδιος ως ηγετικός στέλεχος του Ρωσικού Κόμματος, τότε, βγαίνει στον αφρό. Αξιοποιείται η φυλάκησή του, υποτίθεται, σε μια αμυθευματική κατάσταση ενάντια στους ξένους. Καμία σχέση. Καμία σχέση. Έτσι. Υπήρχαν άνθρωποι από τα άλλα κόμματα οι οποίοι είπαν να μην καταδικαστεί σε φυλάκιση και ήταν, ξέρω εγώ, ο Κολέτης με τον θυμάμαι ποιον άλλον που λέγαν
να μπει φυλακή. Δηλαδή ήταν κανονικά μια πάλη για την εξουσία. Κανονικά. Στην οποία το Ρωσικό κόμμα και η παράταξή του ιτάται. Ιτάται. Και το βάζουν στη φυλακή. Για να μην τους γίνει επικίνδυνος. Είναι φοβερό ότι είναι τέτοιο. Και επίσης, με αφορμή τον Κολοκοντρώνη, εμένα αυτό που με εντυπωσιάζει η Λία είναι ότι δεν εξετάζεται κανένας ήρωας του 21 σαν πολιτικός. Δηλαδή είναι σαν όλοι να εμφανίστηκαν στον αγώνα, έκαναν ό,τι έκαναν, όπως το κρίνει κανείς, και μετά δεν υπάρχει μια συζήτηση τι έκαναν όλοι αυτοί, τι έγιναν όλοι αυτοί. Ο Γολογοντρώνης, ας πούμε, στην Πνίκα καλεί την νεολαία να πειθαρχήσει στο βασιλιά της. Δηλαδή, είναι ένα πράγμα τέτοιο, τέλος πάντων, αυτό, κάπως. Ναι, θα τα πούμε αυτά για τον Γολογοντρώνη. Λοιπόν, θέλω να μου πείτε, Νίκο, αυτό που μαθαίνουμε στο σχολείο, που έχουμε μάθει όλοι μας, για την προαιώνια και συνεχή φύση της ελληνικής γλώσσας. Ναι, ναι. Τι λες γι' αυτό? Ξέρεις, γενικά τώρα που το λες μου κάνει πολύ εντύπωση, μου είχε κάνει πολύ εντύπωση όταν είχε ξεκινήσει ο Sky τότε μια σειρά αφιερωμάτων για τους Έλληνες, σπουδαίους και τα λοιπά. Μπράβο, με αφορμή το 21. Είχε κάνει ένα διάλογο, υποτίθεται μια κοπέλα και ενός αγοριού, όπου υποτίθεται ότι η κοπέλα ήτανε η αμφισβήτηση στο αγόρι. Και όταν του λέει διάφορα κλπ. Και της λέει στο τέλος αυτός. Της λέει, ωραία, της λέει. Για όλα τα άλλα κάτι έχεις να μου πεις. Για τη γλώσσα. Η γλώσσα είναι πάντα το τελευταίο, είναι η τελευταία γραμμή άμυνας της εθνικής ιστοριογραφίας. Και γενικά περί εθνικής συνέχειας. Αποδεικνύεται από εξαιρετικές εργασίες που αναζήτησα και με στοιχεία ότι είναι μια κανονική λαθροχειρία ο συσχετισμός της ελληνικής γλώσσας που μιλάμε με τις ελληνικές γλώσσες που ομιλούνταν, γιατί δεν ήταν μία. Πολλές. Μάλιστα, οι έρευνες λένε, και μέσα δεν απασχολώ γιατί είναι στο βιβλίο τους ή άλλως, δεν θέλω να μπλέξουμε με αυτά. Λέει μάλιστα κιόλας ότι τα ελληνικά που μιλάμε δεν είναι καν, πώς να το πω, δεν είναι καν επικρατούσα διάλεκτος μιας μήτρας κεντρικής, καν από αυτό. Και μάλιστα, πέρα από το γεγονός ότι, εντάξει, σε όλες τις γλώσσες στον κόσμο υπάρχει πάντα ένα, πώς να το πω, υπάρχει πάντα η γλώσσα την οποία επέλεξε να δημιουργήσει και να μάθει το φωτισμένο τμήμα της κρατικής γραφειοκρατίας, που την επέλεξε για τους δικούς της λόγους. Εντάξει, πέρα το γεγονός το πιο απλό, ότι αν ήταν η γλώσσα, τότε βάλε κάτω ποιοι μιλάνε αγγλικά στον πλανήτη. Εντάξει, αλλά πέρα από αυτό, επειδή είναι και εύκολο. Είναι, ας πούμε, για παράδειγμα, ζήτημα. Στην Ινδία, που υπάρχουν 176 διαφορετικές γλώσσες, είναι ένα κράτος. Ισχυρό, πυρηνική δύναμη, έτσι, με απίστευτο κόσμο. Δεν είναι. Δεν είναι αυτό που συγκροτεί. Δηλαδή, υπάρχει στη γλώσσα, υπάρχει πάντα η επιλογή του τι θα μιλάει. Στην Ελλάδα, μάλιστα, έχουμε ζήσει, η γλώσσα που μιλάμε είναι ένα άλλο πράγμα από πάρα πολλές απόψεις. Καταρχάς, από τις προσμίξεις της, ειδικά με την τουρκική. Ειδικά με την τουρκική. Πέρα και τους ενετούς κλπ. Αλλά ειδικά με την τουρκική. Επίτα είναι ένα ζήτημα αυτού του ιδιόμορφου κράματος που ονομάστηκε καθαρεύουσα. Τι ήταν, έτσι, σε ένα βαθμό συγκροτημένο, υποτίθεται, στα αρχαία ελληνικά κλπ. Η νέα ελληνική.
είναι δημιουργημένη, πώς να σου πω, είναι συγκροτημένη μέσα από διαδικασίες οι οποίες επιλέχθηκαν, χτίστηκαν, διαμορφώθηκαν συντακτικά σχήματα, γραμματολογικά κλπ. Δηλαδή, ίσα ίσα που θα έλεγα ότι η γλώσσα, που υποτίθεται ότι είναι το τελευταίο χειρό αυτού που υπερασπίζει την εθνική ενότητα, στην πραγματικότητα είναι ενδεχομένως και το πιο αδύναμο. Mm. Γιατί υπάρχουν άλλα πράγματα πιο βαθιά στη συνείδηση που λειτουργούν για να πει ο άλλος ότι είμαι μαζί. Mm. Και πέρα από τη γλώσσα. Mm. Και πέρα από τη γλώσσα. Εντάξει, ένα είναι, εντάξει, υποτίθεται είναι αυτό. Θέλω να πω δηλαδή ότι δεν είναι, είναι από τους πολύ ισχυρούς μύθους, ειδικά το κομμάτι της γλωσσικής εκφοράς. Και εντάξει, η αλήθεια είναι ότι κατά τη γνώμη μου η γλώσσα δεν είναι μόνο ένα σύνολο λέξεων με τις οποίες συνεννοούμαστε. Η γλώσσα στην πραγματικότητα κρύβει πίσω της κάποιες αξίες, κάποιες παραδοχές μιας κοινωνίας ή των κυρίαρχων αυτής της κοινωνίας, που πρέπει να γίνουν κοινή συνείδηση, συναισθήματα, μύθους, είναι όλα αυτά μαζί. Άρα λοιπόν, στο βαθμό που όλα αυτά μεταβάλλονται και προσλαμβάνουν άλλα χαρακτηριστικά με βάση τις στοχεύσεις της κυρίαρχης τάξης, τότε ακολουθεί και η γλώσσα. Είναι και η ίδια ευμετάβλητη. Δηλαδή δες, η ελληνική γλώσσα της Ελλάδας που ανήκει στη Δύση και που συμμετέχει στην Ευρωπαϊκή Ένωση και υποτίθεται ότι είναι στο πυρήνα των χωρών που πρέπει να είναι, ας πούμε, στο παγκόσμιο σκηνικό. Η σημερινή ελληνική γλώσσα είναι η ίδια. Δεν είναι η ίδια. Για πολλούς λόγους. Για πάρα πολλούς λόγους. Καταρχάς δεν είναι η ίδια από την άποψη της ενσωμάτωσης ξένης ορολογίας. Σωστά. Η οποία δεν είναι ορολογία... αυτό που είχε κάνει ο Ζολώτας η Ξυπνάδα, που είχε κάνει την ομιλία που μας την κοπανάνε, εντάξει, ναι. Δεν είναι η Ξυπνάδα αυτή, είναι το αντίθετο. Γιατί από την εξέλιξη των παραγωγικών δυνάμεων στη χώρα και της οικονομίας είμαστε υποχρεωμένοι να χρησιμοποιήσουμε λεκτικά σύνολα τα οποία δεν υπάρχουν αντίστοιχα στον ελληνικό γλωσσικό κώδικα. Δεν μπορούν να τον περιγράψουν όπως πρέπει. Ναι, κατάλαβα τι εννοείς. Πρέπει να τον πάρουμε όπως είναι, για να συνεννοηθούμε. Δηλαδή, φαντάσου δύο κομπιουτεράδες να συζητάνε στον χώρο δουλειά τους στα ελληνικά. Ναι. Δηλαδή, να επιχειρήσουν το αντικείμενό τους να το μεταφράσουν και να συνομιλήσουν στα ελληνικά. Δεν υπάρχει περίπτωση. Δεν υπάρχει περίπτωση. Γιατί ένας γλωσσικός κώδικας μιας κοινωνίας σε ένα συγκεκριμένο επίπεδο ανάπτυξης. Που διαμόρφωσε λεκτικές εκφορές για να οικοδομήσει κάτι. Ναι. Δεν γίνεται. Δεν γίνεται. Είναι σωστό αυτό που λες. Είναι ένα πράγμα δυναμικό. Η γλώσσα είναι ένα πράγμα δυναμικό. Και συνοδεύει, η αλλαγή της συνοδεύει βαθιές υλικές αλλαγές, πρώτα απ' όλα, και δεύτερον, αλλαγές, αναγκαίες αλλαγές που βλέπουν οι κυρίαρχοι στις συνειδήσεις των ανθρώπων. Mm-hmm. Και συνοδεύεται. Ας πούμε, για παράδειγμα, για να καταλάβεις, θέλω να πω. Εμείς έχουμε ακριβή μετάφραση, μπορούμε να κάνουμε ακριβή μετάφραση του όρου χαρακτήρι. Όχι. Είναι αυτοτονία. Όχι. Ή θανάσιμος αυτοτραυματισμός. Όχι, δεν είναι αυτό. Γιατί το χαρακτήρι είναι αποτέλεσμα ενός ιερού κώδικα τιμής που καταλήγει στην αυτοκτονία. Δεν είναι απλά η αυτοκτονία. Είναι η ματέωση αξιών που καταλήγει να είναι η αφαίρεση της ζωής μου από μένα τον ίδιον. Mm-hmm. Δεν μπορείς να μεταφράσεις. Γιατί? Mm-hmm. Γιατί συνοδεύει ένα άλλο αξιακό υπόβαθρο. Mm-hmm. Άρα λοιπόν νομίζω ότι η γλώσσα στην πραγματικότητα, και εδώ ψαρώνουμε κι εμείς πάρα πολύ, στην πραγματικότητα είναι από τα πιο αδύναμα στοιχεία μπροστά σε άλλα όπλα που χρησιμοποιεί η αστική τάξη απέναντί μας για να θεμελιώνει μία συνέχεια του έθνους. Ναι. Αυτή είναι η γνώμη μου. Mm-hmm. Ωραία. Είχες ονομάσει σε κάποια ομιλία σου τον Βενιζέλο
Αρχιμάγερα των Εθνοκαθάρισεων. Ναι, κανονικά. Γιατί? Ο Βενιζέλος είναι... είναι... πώς να το πω... στο συγκεκριμένο σημείο είναι... είναι μεγάλος πρωταγωνιστής και προπομπός των Εθνοκαθάρισεων. Και για το ελληνικό κράτος κατά τη γνώμη μου εμβληματικός. Mm-hmm. Ο Βενιζέλος, για να καταλάβεις, ήδη από το 1910, όταν για πρώτη φορά αναλαμβάνει πρωθυπουργός, ένα από τα σημαντικότερα ζητήματα που έβαλε σαν πρόκληση για το ελληνικό κράτος, ποιο ήταν? Ήταν η ομοιογένεια των βορείων συνόρων της. Mm-hmm. Δηλαδή, διαπίστωνε ότι υπάρχει ένα απίστευτο μοσαϊκό, το οποίο προφανώς δεν έχει κοινή συνείδηση, και ότι για να προχωρήσει το δικό του σχέδιο πρέπει αυτό να αλλάξει. Εντάξει, δεν υπόθηκε από τη μεριά του έτσι. Ναι, προφανώς. Mm-hmm. Έτσι. Και καλά, βέβαια, η μετάφραση του τι σημαίνει ότι πρέπει ο προσβοράν εθνικός χώρος να ομογενοποιηθεί εθνικά, mm-hmm. αυτό βεβαίως έχει μέσα του ό,τι θέλεις. Mm-hmm. Ό,τι θέλεις. Και πιστεύω ότι εκεί βρίσκεται και πώς να σου πω, είναι ο πυρήνας των Βαλκανικών πολέμων. Δηλαδή οι Βαλκανικοί πόλεμοι, το ψάξα πάρα πολύ, γιατί είχα αυτή την ιδέα και το ψάξα πάρα πολύ για να βρω κλπ. Πραγματικά πλην του Τάσου του Κωστόπουλου δεν το χαρακτηρίζει κανένας άλλος έτσι. Ως εθνοκαθάρισης εννοείς. Εκτός και δεν έχει πέσει την αντίληψή μου, έτσι, πάω πάσο, όποιος φίλος φίλη το έχει δει, με χαρά να το επισημάνει. Δεν τα ξέρουμε όλα. Είμαστε πεπερασμένοι. Μπράβο. Αλλά ειλικρινά μιλάω ότι στην προσωπική μου αναζήτηση, πλην του Τάσου, εγώ δεν βρήκα να λέγεται το πράγμα με το όνομά του. Γιατί αυτό ήταν. Αυτό ήταν. Καθαρίσανε τη Μακεδονία κανονικότατα για να την κάνουν ελληνικό χώρο. Ήταν ελληνική η Θεσσαλονίκη. Μα τι λέμε τώρα. Καμία σχέση. Ήταν ελληνική η Δυτική Μακεδονία. Ειδικά η Δυτική Μακεδονία. Mm-hmm. Όλα αποτελούν μεθοδευμένη επιχείρηση να καθαρίσει ο τόπος. Όλα. Και βέβαια αυτό το έκανε, εντάξει, προφανώς συμμαχώντας στην αρχή, εδώ είναι το γελίο βέβαια, που δεν το λένε στα σχολεία, δεν το λένε στα παιδιά. Γιατί ξέρεις, και αυτό είναι σημαντικό, δεν αρκεί να πεις ένα γεγονός, πρέπει να προσφέρεις και τη συνείδηση για αυτό που λες. Δηλαδή, πώς ξαναδείς, Ελλάδα, Σερβία, Βουλγαρία, στον πρώτο Βαλκανικό πόλεμο επιτίθενται στην Οθωμανική Τουρκία. Γιατί? Γιατί πρέπει να γίνει ένας χριστιανικός άξονας απέναντι στους Οθωμανούς μουσουλμάνους δυνάστες. Μέσα σε ένα χρόνο η Βουλγαρία είναι κόντρα με τη Σερβία και την Ελλάδα. Γιατί? Δηλαδή, και μόνο από αυτά μπορεί να καταλάβει ο άλλος ότι εδώ κάτι άλλο πεζόταν. Κάτι άλλο πεζόταν. Οι Βουλγαροί θέλουν να βγουν στη Θεσσαλονίκη, mm-hmm. οι Σέρβοι είδαν διαφορετικά τη Δυτική Μακεδονία. Δηλαδή, ο καθένας από εκεί και πέρα έκανε το κουμάντο του για αυτό που λέγαμε στην αρχή. Mm-hmm. Για τη μεγάλη Βουλγαρία. Mm-hmm. Τη μεγάλη Σερβία. Το δικό του σχέδιο. Έτσι. Mm-hmm. Και βεβαίως, επειδή ο Βενιζέλος είχε ισχυρότερα εξωτερικά ερίσματα από τους άλλους, γιατί ήταν ο επιλεγμένος από την Αγγλία ως προγεφύρωμα στην περιοχή απέναντι στους Οθωμανούς, mm-hmm. κέρδισε. Mm-hmm. Γι' αυτό. Αυτό είναι το ζήτημα. Mm-hmm. Είναι πραγματικά σε αυτό όντως. Δηλαδή, γι' αυτό και τον είχα χαρακτηρίσει έτσι. Έβλεπε μπροστά. Δηλαδή, ότι δεν μπορώ να κάνω κανονικά ένα αστικό κράτος ομογενοποιημένο εθνικά, αν δεν καθαρίσουν τα εδάφη, αν δεν υπάρχουν τέτοια ζητήματα. Και πιστεύω ότι για αυτόν τον λόγο δέχτηκε και την ανταλλαγή πληθυσμών, παρόλο που του κόστισε πολιτικά αργότερα, για τον ίδιο λόγο. Δηλαδή προτίμησε
να απομονωθεί από τους πρόσφυγες πολιτικά, ενώ μετά την ΙΤΑ και τη διαπραγμάτευση που κάνει και ο ίδιος, γιατί ο ίδιος έκλεισε το ζήτημα το 30-33, πότε ήτανε, μου διαφεύγει αυτή τη στιγμή, όταν κάνει τις οριστικές συμφωνίες με τους Τούρκους και λέει ότι τέλος, ξεχάστε περιουσίες στη Μικρασία, ξεχάστε τα πάντα. Τέλος. 23 ανταλλαγή πληθυσμών έχει προηγηθεί ούτως ή άλλως. Δηλαδή το προτιμούσε σε κάθε περίπτωση να μην έχει ένα κράτος που μέσα του θα έχουμε θέματα. Mm-hmm. Γι' αυτό το για το χαρακτηρίζω έτσι. Mm-hmm. Παρόλο που πιστεύω ότι γενικά, το γράφω και στο βιβλίο, παρόλο που πιστεύω ότι γενικά και ίσως δεν αφορά μόνο τα προσωπικά του χαρακτηριστικά, τελικά, στρατηγικά, δεν βγαίνει κερδισμένο το ελληνικό κράτος από την τακτική του. Ναι. Παρόλο που είναι μονόδρομος. Δηλαδή η τακτική ότι θα γίνω ο επιτελάρχης του κυρίαρχου υπεριαλισμού στην περιοχή, είναι μια διαχρονική τακτική του ελληνικού καπιταλισμού και δεν μπορεί να γίνει διαφορετικά. Είναι διαχρονική. Αυτό δεν σημαίνει, γιατί είναι μεγάλη συζήτηση, αυτό δεν σημαίνει ότι αναιρούνται οι ιδιαίτερες στοχεύσεις και επιδιώξεις. Mm-hmm. Προφανώς. Απλά, όπως και ο Βενιζέλος, έτσι και σήμερα η ελληνική αστική τάξη και παλιότερα, πάντα προσπαθεί να δει ποιο υπεριαλιστικό άλογο είναι το πιο δυνατό. Mm-hmm. Ποιο θα καβαλήσω για να πάω. Και νομίζω ότι αυτή είναι η τακτική, βέβαια, είναι και η τακτική της καταστροφής. Mm-hmm. Η οποία, κατά τη γνώμη μου, το λέω και από τώρα με την ευκαιρία, εγώ πιστεύω ότι ιστορικά ο ελληνικός εθνικός χώρος δεν μπορεί να αποφύγει τον πόλεμο. Δεν θα τον αποφύγει. Αν δεν απειληθεί η εξουσία τους. Mm-hmm. Είναι, κατά τη γνώμη μου, είναι αδύρυτη ιστορική τάση μιας επίλυσης του κουβαριού των αντιθέσεων στην περιοχή, οι οποίες μάλιστα όσο περνά τα χρόνια γίνονται ακόμη και πιο μπλεγμένες. Mm-hmm. Ακόμη και πιο πολύ. Δηλαδή δες και τώρα και με το Παλαιστινιακό τι θέση παίρνει ο ένας, τι θέση παίρνει ο άλλος, για τους δικούς του βεβαίως λόγους, και για το Ουκρανικό. Και γενικά, ξέρεις, οι πόλεμοι τέτοιες εμβέλειας δεν αφήνουν ποτέ, δεν είναι ένα μάτς δύο αντιπάλων. Mm. Ξεκλειδώνουν ιστορικές αντιθέσεις χρόνων γύρω-γύρω. Mm. Και αυτό θα γίνει, κατά τη γνώμη μου. Mm. Δηλαδή, αν δεν τους απειλήσουμε, αν δεν απειληθεί η εξουσία τους, πιστεύω ότι κάποια στιγμή θα καταφύγουν σε αυτό. Θα το κάνουν. Είναι εντός ιστορικής εποχής και της πορείας του ελληνικού καπιταλισμού. Ειδικά σε μια εποχή που όλο και περισσότερο η επιθετικότητα του γίνεται και πιο απτή, και με το γεγονός ότι η Ιλία δεν υπάρχει μεγάλη ιδέα. Mm-hmm. Δεν υπάρχει πια μεγάλη ιδέα για να κινηθεί αυτό το πράγμα. Δεν υπάρχει κάτι που να δείχνει ότι θα ανασυγκροτηθεί σε μια άλλη κατεύθυνση αυτό που λέγεται ελληνικό κράτος και οι σχέσεις του, οι αντιφάσεις του και οτιδήποτε άλλο. Mm-hmm. Τέλος με αυτό, ναι, εν τη ρήμη του λόγου, αλλά όχι, τέλος καλά, πάντων. Καλά έκανας και το πες. Θέλω να μου πεις, Ρεσί, τι εννοεί η επίσημη ιστοριογραφία, η ελληνική τουλάχιστον, έτσι. Αλλά σίγουρα θα υπάρχουν και στα άλλα εθνικράτη. Mm-hmm. Με τον όρο, τι περιεχόμενο έχει, ξέρουμε τι εννοεί. Mm-hmm. Όρος αλύτρωτες πατρίδες. Και σε ποια είναι αυτά τα στοιχεία που στηρίζεται αυτός ο αλυτρωτισμός. Mm-hmm. Τουλάχιστον, ας πούμε, του ελληνικού έθνους κράτους, που στηρίζεται αυτό το πράγμα. Γιατί, ξέρεις τι, το συζητάμε ακόμα και σήμερα. Ναι, ναι. Δηλαδή, άνθρωποι, ας πούμε, όπως ο Βελόπουλος, λέει ακόμα αλύτρωτες πατρίδες, ξέρω εγώ. Λένε η Βόρεια Ήπειρος. Υπάρχει η Νότια Αλβανία, είναι η Βόρεια Ήπειρος. Η Βόρεια Ήπειρος, σωστά. Πολύ, πολύ σημαντικό θέμα, όντως. Κοίταξε, και εντοπίζεις τώρα εδώ, τολμώ να πω, και ένα ζήτημα
το οποίο λέγεται πολύ σοβαρά και δεν μας έχει απασχολήσει ιδιαίτερα. Δηλαδή το γεγονός ότι υπάρχουν πολιτικές δυνάμεις που στα σοβαρά μιλάνε για αλήτωτες πατρίδες ως στοιχείο του πολιτικού τους προγράμματος δεν μας έχει απασχολήσει ιδιαίτερα. Κοίταξε, καταρχάς, εντάξει, νομίζω ότι πρέπει να... Εντάξει, πέρα από το γεγονός όλης... Εντάξει, είναι και η γενικότερη εικόνα, θα μου πεις, και των δυνάμεων και των προσώπων που το λένε αυτό. Εντάξει, τι θέλω να πω. Εντάξει, μιλάει... Και αυτό είναι που κάνει το στοιχείο και γελίο και οδηγεί και να, και οδηγεί και να το υποτιμάς. Δηλαδή τώρα, αυτός που κατέχει τα χειρόγραφα του Ιησού θέλει να τα πάει στη Σμύρνη πάλι. Ή στην Αγία Σοφιά. Χοντρικά, ναι, αν το δεις. Νομίζω όμως ότι αυτό το γελίο στοιχείο είναι που μας κάνει να το υποτιμάμε. Ναι ρε φίλε, γιατί να σου πω κάτι, συγγνώμη τώρα. Ναι. Γραφικό. Χίτλερ γραφικός ήταν κάποτε. Ναι, βέβαια. Και Μουσολίνη επίσης. Βέβαια. Αλλά δεν είναι... Ναι. Κοίταξε, είναι με σαφήνεια. Είναι με σαφήνεια ένα μήνυμα ότι κάτι δεν έχει τελειώσει. Νομίζω ότι δεν χρειάζεται να πω τίποτα περισσότερο σε αυτό. Ναι. Ότι πρέπει να ξαναγυρίσουμε. Ναι. Να λυτρώσουμε τις πατρίδες. Εντάξει, τώρα άλλο αν οι ελλήτρωτες πατρίδες για να βρεις ελληνικό στοιχείο θα πρέπει να πας κάποιες γενιές πίσω. Εντάξει. Βέβαια δεν έχουν πρόβλημα σε αυτό. Και όταν πήγανε το 20, μειοψηφία ήταν οι Έλληνες. Ναι. Για πες μου γι' αυτό, γιατί θα ήταν μια επόμενη ερώτηση. Μπράβο. Πού ήταν το ελληνικό πληθυσμιακό. Δεν τους προβλημάτισε ιδιαίτερα. Ναι, ακριβώς. Το ελληνικό, πρόσεξε, και όχι το ελληνικό στοιχείο, το ορθόδοξο στοιχείο. Α, το ορθόδοξο. Το ορθόδοξο στοιχείο. Ήταν η επίσημη στατιστική που έδινε το ελληνικό κράτος, τότε έλεγε για 51-52% Τούρκους και 48-49% Ορθόδοξους, όπου μέσα σε αυτούς έβαζε και Αρμένιους. Έτσι. Οι πραγματικές καταγραφές βέβαια μίλαγαν για 35% Ελληνοορθόδοξο στοιχείο. Έτσι. Και κατά κανόνα βέβαια, γιατί ξέρεις, πολλές φορές μας είναι πιο βολικό να βλέπουμε τις κοινωνικές δυνάμεις εκεί που είναι πιο εύκολο, αλλά να μην τις βλέπουμε εκεί που είναι πιο δύσκολο. Ότι κατά βάση το ελληνικό στοιχείο ήταν το κυρίαρχο ταξικά. Ήταν το κυρίαρχο. Εντάξει. Δεν ήταν το... Αν και μειοψηφικό κοινωνικά, ήταν το κυρίαρχο στην οικονομική και κοινωνική ζωή. Ήταν μειοψηφικό. Και γι' αυτό το λόγο και ο Βενιζέλος πήρε την περίφημη πενταετία όπου μετά το πέρας της θα γινόταν δημοψήφισμα για το ποιον θέλει ο πληθυσμός που θέλει να ανήκει, να το πούμε απλά. Γιατί ως διαμαγείας είχε ετοιμάσει την επόμενη εθνοκάθαρση. Σε αυτό υπολόγιζε. Ότι μέσα στα 5 χρόνια θα καθαρίσει η Μικρά Ασία. Οπότε το δημοψήφισμα πολύ φυσικά θα είχε κατά πλειοψηφία Έλληνες. Που θα έλεγαν ότι ανήκει στην Ελλάδα. Ήταν σαφής η μεθόδευση. Το αλήθεια λοιπόν είναι αυτό. Τι συγκροτεί, ποιο είναι το βαθύτερο. Εγώ πιστεύω ότι συνδέεται πάντα όλα αυτά έχουν στην καρδιά τους το κοινωνικό ζήτημα, το κοινωνικό πρόβλημα. Δηλαδή, η γενικότερη κοινωνική δυσκολία, η απαξίωση των όρων ζωής που αυτές οι δυνάμεις τις συνδέουν με μία εθνική απαξίωση είναι αυτό που βρίσκεται στην καρδιά για να πούνε για αλήτρωτα εδάφη. Δηλαδή σου λέει ότι κάποτε ήμασταν κάτι και κάναμε κάποια πράγματα. Σήμερα ζούμε όπως ζούμε όπως ο μετανάστης που μας έχει πλημμυρίσει και που σε 10 χρόνια θα είναι περισσότεροι από εμάς. Εντάξει, αυτό το λένε 20 χρόνια και δεν έχει γίνει. Ναι, θα είναι περισσότεροι από εμάς. Εντάξει, άρα εθνική απαξίωση πλήρης. Έχουμε καταντήσει οι χειρότεροι. Τι θα αφυπνίσει το έθνος και θα δώσει νόημα
στη ζωή το να πάρουμε πίσω αυτό που μας ανήκει και να ξαναγίνει η Ελλάδα δυνατή. Πάντα, πάντα στην καρδιά όλων αυτών, πάντα είναι το κοινωνικό ζήτημα. Mm-hmm. Αυτό είναι βαθύτερα. Γι' αυτό έλεγα πριν ότι η αντεπίθεση που θα κάνεις και ιστορικά και πολιτικά και αξιακά και ό,τι θέλεις, θα έχει βεβαίως το κομμάτι το ιστορικό. Δεν μπορείς να μην πεις ότι εντάξει, λέει βλακίες, mm-hmm. λέει ανιστόρητα πράγματα ή οτιδήποτε άλλο. Αλλά πρέπει να πεις κιόλας ότι σκέψου πόσοι έζησαν καλύτερα τελικά mm-hmm. όταν έγινε η Ελλάδα των δύο Ηπείρων και των πέντε θαλασσών. Mm-hmm. Πόσοι καταστράφηκαν, πόσοι σκοτώθηκαν, mm-hmm. πόσοι έζησαν ανάπηροι ή οτιδήποτε άλλο. Και το δεύτερο πιο σημαντικό, το οποίο επίσης δεν συζητιέται. Το προσφυγικό στοιχείο που θα το 22, το 22 από τη Σμύρνη, δεν ήταν η πρώτη φορά που συγκρότησε την πραγματικότητα το ελληνικό κράτος και του έδωσε δύναμη. Ήταν ήδη το πρώτο προσφυγικό κύμα του 19ου αιώνα, mm-hmm. που πάλι το πολέμησαν τότε. Πάλι. Διότι βέβαια, ο Παπαρηγόπουλος που λέγαμε πριν εκεί την πλήρωσε. Ο Παπαρηγόπουλος ήταν Κωνσταντινούπολης. Νομίζω Κωνσταντινούπολης, ναι. Και την πλήρωσε γιατί θεωρήθηκε ότι είναι πρόσφυγας. Mm. Το ελληνικό κράτος τότε λοιπόν τι είπε, ότι οι πρόσφυγες δεν έχουν δικαίωμα να βρουν θέση στο ελληνικό δημόσιο. Εννοείς ότι του αρνήθηκαν την καθηγητική έδρα. Ακριβώς. Yeah. Δηλαδή, καλοί είσαστε να το παίζουμε Ελλάδα και τέτοια, αλλά όχι τώρα να μας πάρετε και τις θέσεις. Εντάξει, είπαμε. Yeah. Κι όμως, το στοιχείο αυτό είναι που ήταν πολύ δυναμικό την επομένη της καταστροφής στο να παίξει ρόλο να κάνουν κράτος. Mm-hmm. Αυτό επαναληφθήκε το 22. Αυτό επαναληφθήκε. Οι Τουρκόσποροι mm-hmm. και οι πουτάνες, ας πούμε, οι Σμυρνιές, οι Παστρικές, έτσι. Αυτές ήταν, αυτοί ήταν όμως, αυτοί ήταν που ανασυγκρότησαν μια ολόκληρη κοινωνία. Της έφεραν πολιτισμό, της έφεραν αθλητισμό, της έφεραν μουσική, της έφεραν αξίες. Mm-hmm. Πύκνωσαν την αριστερά αργότερα. Αυτοί ήταν όμως. Yeah. Έτσι, αυτοί ήταν. Αξίζει λοιπόν και ιστορικά να θυμίσουμε τι έγινε όταν προστρέξαμε σε αλλήλωτες πατρίδες, τι σήμαινε κοινωνικά και αν αυτό είναι λύση τελικά. Τελικά, σου λέω πέρα από την μπούρδα και τη γραφικότητα, ναι. πέρα από αυτό, γιατί όπως λες, αυτά στην κίνηση των πραγμάτων ή στην ιστορική διαδικασία και στη συνείδηση των ανθρώπων δεν παίζουν ρόλο. Ναι. Όταν δεν υπάρχει στήριγμα από τη μεριά της αλλαγής της κοινωνίας, θα πιαστούν. Σωστά. Από όπου. Mm-hmm. Από όπου. Εντάξει, ούτως ή άλλως. Ναι. Πιστεύω λοιπόν ότι αυτό είναι βασικά με το αλλήλωτες πατρίδες. Ναι. Αυτό κρύβει μέσα του. Δεν ξέρω, κάπως έτσι το... Ωραία. Ρίσκη, τώρα θέλω να σου κάνω μια ερώτηση που αναφέρεσαι μέσα στο βιβλίο. Και στην κάνω τώρα γιατί θυμήθηκα. Λέγαμε για το Βελόπουλο. Mm. Που αυτός, αν θυμάσαι τώρα, έτσι το αναφέρω παρενθετικά, ρε παιδί μου, είχε ξεκινήσει ως ένα φιλορωσικό κόμμα. Ναι. Έτσι είχε ξεκινήσει. Ναι, ναι. Εγώ μιλάω με τον Πούτιν, έχουμε βρεθεί στο Άγιο Όρος, το έχουμε πει ότι φάει με τους καλόγερους, έχουμε περάσει ωραία. Πες μας στην πορεία των ετών, επειδή μάλλον ότι αυτό δεν τον παίρνει και του τη λέγανε οι άλλοι, έχει αρχίσει το πορτοκλόνι. Όπως όλα. Το πορτοκλόνι, όλα. Αυτό, ας πούμε, που έλεγε, ρε παιδί μου, ο Μελόπουλος, με το ξανθό γένος, ξέρω εγώ, την Ελλάδα, βοηθούσαν την Ελλάδα κτλ. Είναι κάτι που ισχύει όντως. Η απάντηση είναι πάρα πολύ απλή εδώ, mm-hmm. Παρόλο που είναι πολύ σημαντικό γεγονός, γιατί παίζει στη λαϊκή φαντασία. Συγγνώμη ρε Νικόλα, ψέλη ακόμα. Ναι, ναι. Παίζει και επί εποχή ΣΥΡΙΖΑ. Βέβαια. Θα πάνε να πάρουν δανεικά από τη Ρωσία, θα τους δώσουν. Βέβαια. Πάντα ο ρωσικός παράγοντας είναι ένας παράγοντας υποτίθεται διεξόδου. Mm. Πάντα. Με διαφορετικούς όρους βέβαια. Είμαστε και καλά ομόδοξοι, ας πούμε. Ναι. Αλλά είναι, πολύ. Ναι. Και βέβαια και στο πέρασμα των ετών υποτίθεται ότι πάντα είναι ένα αντίβαρο όταν οι δυτικοί μας κάνουν μούτρα. Ναι. Παίζει. Κοίταξε, είναι πάρα πολύ απλό. Η Ρωσία ποτέ στα σοβαρά δεν είδε την ελληνική ανεξαρτησία στο να τη βοηθήσει ενεργά να διεκδικήσει αυτό που ήθελε όπως το όριζε. Ναι. Ποτέ.
ποτέ στα σοβαρά δεν τέθηκε το ζήτημα. Εντάξει, είναι καλά, είναι γνωστά τα με του Καποδίστρια και τα υπόλοιπα και το όχι, το τρανταχτό όχι που τρώει έτσι όταν ζητάει για την ελληνική ανεξαρτησία, η φιλική εταιρεία που τρώει άρνηση από τον Καποδίστρια πριν αυτός παραιτηθεί, που ζητάει τη βοήθεια της Ρωσίας και του ίδιου προσωπικά για να είναι ο μελλοντικός ηγέτης και τους το αρνείται, αλλά και πιο πριν οι διάφορες εξεγέρσεις που γίνονταν πάντα γιατί κάποιοι κάπως από το ρωσικό παράγοντα έφτανε η διαρροή ότι τώρα είναι η ώρα. Mm-hmm. Που βέβαια στην πραγματικότητα όλες αυτές οι εξεγέρσεις τι ήταν εξεγέρσεις που ήθελε ο ρωσικός παράγοντας για την παρενόχληση των Οθωμανών και πάντα με την ελπίδα να πάρει το πάνω χέρι στη Μεσόγειο απέναντι στην Αγγλία. Mm-hmm. Αυτό. Ποτέ στα σοβαρά δεν είναι ιστορικά επιβεβαιωμένο ότι η Ρωσία πόνταρε στον ελληνικό επαναστατικό αγώνα και την ανεξαρτησία είτε μόνη της είτε με άλλους. Mm-hmm. Ποτέ. Είναι ένας τεράστιος μύθος. Αυτός και είναι τεράστιος μύθος. Mm-hmm. Ποτέ δεν είχε υπάρξει αυτό. Mm-hmm. Εντάξει και καλά, πιο μετά είναι μεγάλη συζήτηση, αλλά ειδικά για αυτά τα χρόνια δεν... Όχι. Σε καμιά περίπτωση. Εντάξει και πιο μετά βέβαια εντάξει η Σοβιετική Ρωσία εννοείται ότι στο πλαίσιο της αυτοδιάθεσης των εθνών κλπ. Εννοείται ότι δικαίωνε τον Κεμάλ. Mm-hmm. Έτσι, όχι την ελληνική πλευρά. Mm-hmm. Με την έννοια ότι και αλήθεια είναι αυτό. Ήταν ένα αστικό κίνημα που ήθελε να διώξει και τον Σουλτάνο mm-hmm. και τις ξένες δυνάμεις πάνω στον έδαφος. Mm-hmm. Έτσι, αυτό είναι... Mm-hmm. Εντάξει, άλλο και εκεί πως ερμηνεύεται μεγάλη συζήτηση το τι γίνεται στην Τουρκία κάθε φορά mm-hmm. με το 22. Αλλά αυτό είναι. Mm-hmm. Αυτό είναι με τη Ρωσία. Ναι. Λοιπόν, θέλω να μου πεις εσύ, εντάξει, την ιστορία μαθαίνουμε γενικά για το θέμα της λεγόμενης μικρασιατικής καταστροφής. Έναν όρο που εσύ στο βιβλίο, όπως έχω καταλάβει, δεν δέχεσαι και μιλάς για ελληνική συντριβή, ναι. Δεν είναι αυτό, ότι οι ξένοι πρόδωσαν την Ελλάδα. Εντάξει, είναι και αυτό παλιό τώρα, το συζητάμε, αυτό υπόνεται πάντα. Κάτι έχουμε εμείς εδώ πέρα να πούμε και μας προδίδουν όλοι. Βέβαια. Ωραία, θέλω να μου πεις το ένα είναι, γιατί διαφωνείς με τον όρο μικρασιατική καταστροφή και μιλάς για συντριβή, και το άλλο είναι αυτό. Όντως οι ξένοι πρόδωσαν την Ελλάδα, τελικά. Κοίταξε. Και πραγματικά σε ευχαριστώ για την ερώτηση αυτή με τη μικρασιατική καταστροφή. Επειδή όπως καταλαβαίνεις, όταν λέγεται, σοκάρει λίγο. Δεν θυμάσαι εσύ τι είχε γίνει με τον συνωστισμό. Ναι. Σοκάρει. Ναι. Κοίταξε να δεις. Το μικρασιατική καταστροφή, κατά τη γνώμη μου τουλάχιστον, ναι. είναι ένας από τους πλέον χαρακτηριστικούς όρους περιγραφής ενός ιστορικού γεγονότος ακριβώς στο πλαίσιο όπου μπορούμε να χωρέσουμε όλοι και να το ερμηνεύσουμε όπως θέλουμε. Ακριβώς. Δηλαδή, για τους Έλληνες κυρίαρχους είναι μία εθνική κρατική καταστροφή mm-hmm. από τον προαιώνιο εχθρό mm-hmm. Που προδοθήκαμε κιόλας βέβαια όπως είπες και που βέβαια δημιούργησε πολλά προβλήματα για χρόνια μετά και στο ελληνικό κράτος κλπ. Mm-hmm. Τον ίδιο όρο με άνεση μοιράζεται για δεκαετίες ολόκληρες και μεγάλο κομμάτι, αν όχι όλο, της αριστερής ιστοριογραφίας. Mm-hmm. Παίρνοντας το κομμάτι, ερμηνεύοντας με αυτό που αυτή mm-hmm. θέλει. Δηλαδή, η καταστροφή πληθυσμών που δεν έφταιγαν σε τίποτα, έτσι, και φτωχών και άλλων και χιλιάδιο πράγματα που ξεριζώθηκαν, που από τη μια στιγμή στην άλλη έγιναν παρίες, έτσι, που η ζωή τους καταστράφηκε και χιλιάδιο πράγματα.
Ναι, αλλά ο όρος δεν περιγράφει κάτι ιστορικά όμως. Καταστροφή για ποιον. Ένας μαρξιστής πρέπει να πει καταστροφή για ποιον. Για ποιον. Για ποιον και από ποιον. Και γιατί. Από αυτή την άποψη λοιπόν πιστεύω ότι πρέπει να τεθεί στη βάσανο της κριτικής κι αυτός. Δηλαδή πρέπει να πεις ότι είναι πρώτα απ' όλα είναι μια ιστορική συντριβή του ελληνικού κράτους που ξεθεμελιώνει το βασικό ιδεολόγημα με το οποίο πορεύτηκε 101 χρόνια τουλάχιστον. Αυτό είναι το βασικό γεγονός. Αυτό είναι. Συνέπεια αυτού είναι όντως να την πληρώσουν αυτοί που την πληρώνουν πάντα. Εμείς. Ή τότε εμείς. Έτσι. Αυτό όταν πρέπει να συζητήσεις για την έκβαση ενός πολέμου, πρέπει να είσαι ακριβής. Δεν καταστράφηκαν γενικά κάποιοι. Ή δεν πρέπει να βολευόμαστε σε ερμηνείες που μας χωράνε όλους. Όχι. Πρέπει να πούμε. Καταστράφηκαν τα αφεντικά στο σχέδιό τους. Ναι, όχι οι ίδιοι. Αλλά τα σχέδιά τους πάντα καταστρέφονται όταν πραγματικά καταστρέφονται κάποιοι άλλοι. Και αυτό έγινε. Και ίσα πρέπει να πούμε, πρέπει να το συμπληρώνουμε, να το λέμε ακόμα πιο πολύ, έτσι, για τις κόκκινες φρουρές του 1922, τον αγώνα που έκαναν οι επαναστάτες κομμουνιστές, λίγοι, με δυσκολίες, με ένα κόμμα που ακόμα δεν ήταν καθαρό στη γραμμή του αμέσως, στα ζητήματα αυτά, Παντελής Πουλιόπουλος, έτσι, αυτοί τι πολεμούσαν, να μην γίνει καταστροφή, ίσα, αυτοί πολεμούσαν να καταστραφεί το ελληνικό κράτος, να καταστραφεί. Γιατί έβλεπαν και καταλάβαιναν τι αφορούσε αυτό που ερχόταν, τι θα γινόταν. Πιστεύω λοιπόν ότι με ουδέτερους πολυερμηνεύσιμους και απολύτικους όρους δεν μπορείς να μιλήσεις για την ιστορία. Δεν μπορείς. Ξέρεις, είναι κάτι αντίστοιχο πολιτικά με αυτό που κάνει πολλές φορές το ΚΚΕ σήμερα, με τα κυριαρχικά δικαιώματα. Απειλεί η Τουρκία, απειλεί η Βόρεια Μακεδονία, τα κυριαρχικά δικαιώματα της χώρας κλπ. Ποιος θέλει γι' αυτό? Οι υπεριαλιστές. Το γεγονός ότι η κυρίαρχη τάξη είναι με το ΝΑΤΟ κλπ. Ναι, τα κυριαρχικά δικαιώματα. Όταν έρθει λοιπόν η στιγμή να απειληθούν έμπρακτα αυτά τα δικαιώματα, τι θα πεις, τι θα κάνεις. Έτσι, αυτό, κατά τη γνώμη μου, αυτό είναι κολοσσιαίο ζήτημα στην περίπτωση της συζήτησης για το 22. Κρύβει και δημιουργεί έναν αθέμητο συνωστισμό πάνω σε αξίες αλλότριες, όχι δικές μας. Εμείς ίσα τι πρέπει να λέμε? Ότι έπρεπε να νικήσουν οι ερυθροφρουροί του Πουλιόπουλου. Έπρεπε να κερδίσουν. Να μπορούν να δώσουν περισσότερες εφημερίδες στο μέτωπο. Που να λένε στρέψτε τα όπλα στους αξιωματικούς. Αυτοί έπρεπε να κερδίσουν. Αυτοί. Γιατί αν είχαν κερδίσει, τότε στην Αθήνα, στα καράβια, δεν θα γύριζε ο πλαστήρας να κάνει κουμάντο. Θα γύριζε ο Πουλιόπουλος. Και τότε θα ήταν αλλιώς. Αντί λοιπόν να πούμε αυτό. Ναι. Βολευόμαστε σε μια δική μας ερμηνεία ενός όρου που δεν είναι δικός μας. Δεν μπορεί να είναι δικός μας. Αυτή είναι η κριτική που κάνω στον όρο. Ωραία. Έτσι. Για πες μου τώρα λίγο για τις μεγάλες δυνάμεις, αυτό με την προδοσία. Με τις μεγάλες δυνάμεις, κοίταξε. Κοίταξε, είναι σαφές. Για την εποχή που μιλάμε, εντάξει, στην περιοχή είναι ακόμα κυρίαρχη η Αγγλία. Αναδύονται βέβαια οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, όμως η Αγγλία είναι η κυρίαρχη και η Αγγλία είναι αυτή η οποία βασικά εξασφαλίζει στο Βενιζέλο τα κέρδη του. Όμως, ξέρεις, είναι φοβερό,
Και δεν λέει, γιατί το είχα γράψει και σε άρθρο αφιέρωμα στο πριν και στα τετράδια μαρξισμού κλπ. Δεν λέγεται πιο θαρετά ότι όταν το 21 ήδη αρχίζουν και εμφανίζονται τα πρώτα σοβαρά οικονομικά προβλήματα στο ελληνικό κράτος, πλέον δεν είναι ο Βενιζέλος, έτσι, είναι το Λαϊκό Κόμμα, αυτό που μεταβιβάζουν οι Άγγλοι στους Έλληνες είναι, αν θέλετε συνεχίζετε, δεν έχουμε πρόβλημα, αλλά με δύο όρους. Ο πρώτος είναι με δικές σας δυνάμεις και δεύτερον, την υποστήριξή μας θα την έχετε στο βαθμό που αποδεικνύετε ότι μπορείτε. Καθαρά. Καθαρά. Το οποίο η Λία αποκρύφτηκε. Αποκρύφτηκε. Οι σχέσεις ήταν δεδομένες και δεν θα μπορούσε να γίνει κι αλλιώς. Υπάρχει μυστική αλληλογραφία του Υπουργείου Εξωτερικών της Αγγλίας κλπ. Κλπ. Το οποίο λέει, συζητάνε μεταξύ τους, και λένε κανονικά ότι μια Ελλάδα με κέρδη είναι ιδανικό προγεφύρωμα απέναντι στην Οθωμανική Τουρκία και μάλιστα το λένε και καθαρά. Να πολεμάνε αυτοί για μας. Να πολεμάνε αυτοί για μας, όχι εμείς. Ήταν σαφές. Με αυτή την έννοια, αυτό που γίνεται το 22, που εντάξει, η ελληνική πολιτική και η ιστοριογραφία αυτό προτιμάει. Δηλαδή, το 20 είναι αποτέλεσμα της μαγιάς του Βενιζέλου. Το 22 είναι αποτέλεσμα της προδοσίας. Έτσι. Μα είναι ακριβώς, είναι η άλλη όψη του ίδιου πράγματος. Σε μια δεδομένη στιγμή του δίνουν, γιατί κάνουν ένα πολιτικό υπολογισμό, ότι έτσι θα έχουμε το κεφάλι μας ήσυχο και ό,τι είναι θα ικανοποιούνται τα συμφέροντά μας. Έδωσαν και κάποια εδάφη στη Γαλλία, στην Ιταλία κλπ. Κλπ. Και όταν αποδεικνύεται ότι πλέον έχει τελειώσει η ιστορία, αποσύρουν την εμπιστοσύνη τους. Και μάλιστα τρέχουν και πάρα πολύ γρήγορα, και οι Ιταλοί και οι Γάλλοι που φεύγουν κι αυτοί πρώτοι, τρέχουν πάρα πολύ γρήγορα, Ηλία, να κάνουν νέες συμφωνίες μαζί με τον Κεμάλ. Και για τον ορυκτό πλούτο και για τις οικονομικές σχέσεις. Φαντάσου, οι πρώτες συμφωνίες που κάνουν με τον Κεμάλ οι Ιταλοί και οι Γάλλοι είναι πριν καν διώξουν τους Έλληνες από τη Μικρασία. Πριν καν. Γιατί καταλαβαίνουν ότι αλλάζει. Άρα δεν είναι προδοσία. Είναι μεταβολή των όρων μίας συμμαχίας που αντικειμενικά είχε τον ελληνικό κρατικό σχηματισμό από θέση υποδέστερου. Αυτό ήτανε. Αυτό ήταν. Αυτό έγινε. Εντάξει, από εκεί και πέρα τα περί προδοσίας είναι προφανώς. Ναι. Okay. Αλλά αυτό είναι το πραγματικό γεγονός. Αυτό είναι. Εντάξει, ό,τι συζητάμε και έχεις δίκιο, η ίδια συζήτηση γίνεται και τώρα. Ξέρω εγώ, πολύ χαρακτηριστικό με τη Συμφωνία των Πρεσπών. Ναι. Τα ίδια λέγονταν. Από τη μια η Δύση και η Αμερική και από την άλλη η σύμμαχή μας. Άλλο αν η Ελλάδα έχει δικαίωμα να καθορίζει το Σύνταγμα της Βόρειας Μακεδονίας, τέλος πάντων. Ναι, αυτό περί προδοσίας. Θέλω να μου πεις τι αναφέρεσαι στο βιβλίο και προτείνεις, ας πούμε, κάποια πράγματα για την ενδεδειγμένη μέθοδο ανάγνωσης των πρωταγωνιστών του 21. Ποια είναι και γιατί προτείνεις αυτή την οπτική. Κοίταξε. Είδες που λέγαμε πριν ότι δεν... δεν υπάρχει αναφορά στους πολιτικούς ήρωες. Σωστά. Καθόλου. Η θεώρηση που προτείνω είναι, και μάλιστα το λέω και προβοκατόρικα κάπως, που λέω να είμαστε με την Επανάσταση και όχι με τους επαναστάτες. Δεν πρέπει να είναι εκτός κριτικής κανείς. Κανείς και καμιά. Γιατί ακόμα και ο ρόλος στην Επανάσταση έχει κάποια υλικά κίνητρα. Έτσι, και εντάξει, και συνειδησιακά κατά συνέπεια. Αλλά έχει και υλικά κίνητρα. Ας πούμε για παράδειγμα, γιατί δεν συζητάμε πιο ανεπτυγμένα
τι είναι το Ρωσικό Κόμμα. Τι είναι. Είναι το πλέον αναχρονιστικό, συντηρητικό πράγμα το οποίο προκύπτει στη συζήτηση για το ελληνικό κράτος και το ελληνικό πολιτικό σύστημα και χίλια δύο πράγματα. Και το ρόλο της ισχύας βέβαια, έτσι, και του Πατριαρχείου. Ή ας πούμε του Κολέτη, με το υποτιθέμενο Γαλλικό Κόμμα κλπ. Και τον Άγγλο βέβαια, εντάξει, τον Αγγλόφιλο κλπ. Θέλω να πω δηλαδή ότι δεν μπορείς να συζητήσεις στα σοβαρά για οποιαδήποτε ιστορική προσωπικότητα, οποιαδήποτε, εάν δεν δεις σε όλο το εύρος της ζωής του τι πολιτικές επιλογές έκανε. Ας πούμε για παράδειγμα, ας φύγουμε από αυτούς τους συγκεκριμένους. Κανάρης. Ο Κανάρης. Ο Κανάρης αργότερα, κατά κανόνα, είναι το σωσίβιο που θυμούνται όταν θέλουν να κάνουν κυβέρνηση συνένεσης. Να καταλαγιάσουν οι κόντρες, λόγω του κύρους που έχει. Okay. Εντάξει. Για τον Γολογοτρόνη τα είπαμε. Ξέρω εγώ για τον Νικηταρά, που είναι ζητιάνος και του αναγνωρίζει το ελληνικό κράτος επίδομα να έχει δικαίωμα να κάνει επαιτία, να μην τον συλλαμβάνουν. Δηλαδή για τον καθέναν από αυτούς πρέπει να δεις τι πολιτικά σκεφτόταν, τι πολιτικά έκανε, στον αγώνα που στάθηκε. Ας πούμε για παράδειγμα, ο Μακρυγιάννης για τον Γολογοτρώνη λέει ότι ούτε στιγμή δεν έβαλα το μυαλό του από τη συμμετοχή στον αγώνα τον προσωπικό του πλουτισμό. Ούτε στιγμή. Ποτέ. Για τον Μακρυγιάννη αντίστοιχα, ότι η ιστορία είναι σαν να περιστρέφεται όλη γύρω από αυτόν. Ειδικά ο Μακρυγιάννης. Γράφει σαν να είναι σε όλα αυτός, ουσιαστικά. Σε όλα μέσα. Θέλω να πω δηλαδή ότι υπάρχει μια εξιδανίκευση, ένα φωτοστέφανο, το οποίο από άλλο δρόμο γεμίζει τελικά τον κουβά της περασμένης δόξας. Ότι κάποτε υπήρχαν κάποιοι οι οποίοι έβλεπαν αγνά τα πράγματα. Δεν υπήρχαν αντιπαραθέσεις. Ήταν πάνω απ' όλα η πατρίδα. Φίλε, συγγνώμη σε διακόπτω. Υπάρχει ιστορική περίσταση που να μην φτιάχτηκαν οι ήρωες και τα περιστατικά τους να είναι αυτό. Βέβαια, βέβαια, βέβαια. Δηλαδή υπάρχει ένα κενό πάντα εκεί. Βέβαια. Τι άνθρωποι, τι ήταν, τι ακολουθούσαν, τι πίστευαν, ας πούμε. Αυτά όλα πάνε στην άκρη. Νομίζω, έτσι το βλέπω εγώ και φαίνονται οι ηρωικές πράξεις, ξέρω εγώ το. Εντάξει. Βέβαια, βέβαια. Αυτό είναι. Γι' αυτό λέω ότι βασικά πρέπει να τους βλέπουμε και αυτούς. Και αυτούς διαφορετικά. Έχω πάντα στο μυαλό μου, δεν σου κρύβω, μια γραμμή ακόμα γι' αυτό. Αυτό που έγραφε ο Μάρξ, ότι οι πεθαμένοι αδράχνουν το ζωντανό, αδράχνουν το παρόν. Δηλαδή με την έννοια πια, ότι αντί να δεις πολλές φορές και στα ιστορικά γεγονότα, αντί να δεις αυτό που πρέπει να γίνει, πρώτα κατευθύνεσαι να δεις τι είχε γίνει. Μήπως και, φοβάμαι ότι αυτό είναι και με τα ιστορικά πρόσωπα. Δηλαδή, αναζητάμε λαθεμένα, όποιοι το αναζητούν τέλος πάντων, σε τέτοιου είδους προσεγγίσεις του ιστορικού προσώπου, του ρόλου του στην ιστορία, το οποίο είναι μια πολύ μεγάλη συζήτηση βέβαια, αλλά νομίζω αυτό τουλάχιστον προτείνω σαν μέθοδο, σαν λογική, ναι, σαν μέθοδο. Αλλιώς, αλλιώς θα προσεγγιστούν έξω από ιστορικό πλαίσιο, έξω από ρόλους, από ιδέες, από σωστά, τίποτα. Σωστά. Αυτό. Ωραία. Θέλω ρε Νίκο να μου πεις κάποια πράγματα για τον ρόλο της Εκκλησίας, γιατί έχει γίνει πολύ μεγάλη κουβέντα. Και επίσης σε αυτό το κομμάτι υπάρχει και ένα δίπολο. Υπάρχουν δηλαδή. Οι ανώτατοι ιεράρχες, ας πούμε, που ήταν εναντίον της Επανάστασης, και ο κατώτερος κλήρος, που ήταν, ας πούμε, μαζί με το λαό. Αυτό το δίπολο ισχύει. Κοίταξε, ενδιαφέρον ζήτημα αυτό γενικώς, τέλος πάντων. Λοιπόν, κοίταξε, να μιλήσω ειλικρινά, κατά βάση είμαι καχύποπτος. Okay. Να το πω έτσι ευγενικά.
γενικά τα σχήματα που λένε, είναι γενικό μεθοδολογικό λάθος, τα σχήματα που λένε, οι κακές κορυφές και οι καλοί κάτω έχουν πρόβλημα. Έχουν πρόβλημα. Υπάρχει σχέση. Υπάρχει σχέση. Όχι μόνο σήμαντη, υπάρχουν δυναμικές κάτω που αλλάζουν, αλλιώς δεν θα αλλάζει τίποτα. Αλλά υπάρχει σχέση όμως. Οι κληρικοί, κληρικοί βγαίνουν στον αγώνα υπό την πίεση του αγρότη, ο οποίος λέει ότι πρέπει να πετάξω από πάνω μου και τον Έλληνα που μου πίνει το αίμα και τον Τούρκο που του αφήνει που του επιτρέπει να το κάνει. Στο βαθμό που είναι κοντά και δεν έχουν υλικά και οι ίδιοι συμφέροντα από αυτό, εκεί στέκονται. Εκεί στέκονται. Και υπάρχουν και βληματικές μορφές σε αυτό και πολύ ριζοσπαστικές. Ας πούμε για παράδειγμα. Κατά βάση η Εκκλησία και αυτό ερμηνεύει πολλά πράγματα. Είτε στην ανάληψη των καθηκόντων, πώς να το πω, την ανάληψη των καθηκόντων της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας στη νίκη της, όταν εκπορθεί την Κωνσταντινούπολη, Ισταμπούλ παρεπιπτόντος, αλλά τέλος πάντων, όταν την εκπορθεί, έτσι, ο πρώτος θεσμός που τίνει κατευθείαν να συμφιλειωθεί μαζί είναι το Πατριαρχείο. Και είναι ένα ζήτημα αυτό. Αν υπάρχει μία μεταφυσική διάσταση ανώτερου και κατώτερου κλήρου, ο κατώτερος κλήρος γιατί δεν συμβάλλει στην εξέγερση την επόμενη στιγμή. Αν υπάρχει πραγματικό σχίσμα πάνω σε αυτό. Δεν υπάρχει. Γιατί οι συνειδήσεις είναι κολλημένες πάνω σε κοινά πράγματα, σε κοινές παραδοχές. Και ακόμα η υλική πραγματικότητα δεν έχει κλονίσει το έδαφος για να αρχίσουν να γίνονται τα πρώτα ρήγματα. Πιστεύω ότι γενικά, θα το πω ανοιχτά, επειδή η ίδια συζήτηση επαναλαμβάνεται για τον κλήρο τη δεκαετία του 40. Είναι κοινό το κριτήριο της συζήτησης. Κοινό. Σου θυμίζω τη συζήτηση που γίνεται για τη δεκαετία του 40, για το σεβασμό που έδειχνε ο Άρης όταν έμπαινε στα χωριά, που φιλούσε το χέρι του παπά κλπ. Είναι αληθή αυτά? Είναι αληθή. Ωραία. Κέρδισε στον αγώνα κλήρο? Κέρδισε. Προφανώς. Ναι, υπάρχει ένα ζήτημα όμως. Υπάρχει ένα ζήτημα. Γιατί γίνεται τόσο έντονη συζήτηση για το ότι κινήθηκαν κληρικοί στον αγώνα και δεν συζητάμε ποια ήταν τα χαρακτηριστικά που οδήγησαν κάποιους στον αγώνα. Δηλαδή η συζήτηση γίνεται γιατί υπονοεί ότι δεν πρέπει να είσαι πολύ ακραίος. Πρέπει να κερδίσεις. Πρέπει να κερδίσεις το λαό, που ο λαός είναι υποταγμένος, τι να κάνουμε, σε προκαταλήψεις και τέτοιου είδους. Κατά τη γνώμη μου αυτή είναι η στόχευση. Και δεν λέγεται καθαρά. Δεν λέγεται καθαρά. Ενώ θα πρέπει να είναι το αντίθετο. Είναι να πούμε γιατί κάποιοι κληρικοί αποκτούν τέτοια συνειδησιακά προβλήματα, από τη μία να πρόσεχονται στο Θεό τους και από την άλλη να συμμετέχουν στην οργάνωση της ΠΕΕΑ ενός άλλου κράτους. Πρακτικά. Ναι. Γιατί δεν συζητάμε το δεύτερο? Και γιατί αυτό δεν πήγε μέχρι το τέλος? Γιατί δεν πήγε μέχρι το τέλος? Γιατί υποτάχθηκε? Γιατί μάλλον τα βήματα που τους οδηγούσαν να φύγουν από αυτό που ήταν, ή εν πάση περιπτώσει συνειδησιακά να το συμβιβάσουν, όπως έκανε και η θεολογία της απελευθέρωσης στη Λατινική Αμερική, έτσι. Αντί να συζητάμε αυτό, το βάρος πέφτει στο άλλο. Ότι δηλαδή ο αγώνας πέτυχε, γιατί κέρδισε και τέτοιους. Ναι, κέρδισε και τέτοιους. Το ότι κέρδιζε όμως, οφειλόταν σε αυτούς. Οφειλόταν ότι κέρδισε εκεί. Ή οφειλόταν ότι ο αγρότης έπαιρνε το όπλο του και πήγαινε να μαζέψει Σπαρτά ή οτιδήποτε άλλο.
ή γιατί κατάλαβε ότι θα αυτοκυβερνηθεί την επόμενη στιγμή. Ποιο ήταν το κύριο, mm-hmm. ποιο ήταν το καθοριστικό. Για μένα αυτό κρύβει αυτή η συζήτηση. Mm-hmm. Ούτε ισχύει όπως λέγεται και κυρίως δεν πέφτει ο τόνος εκεί που πρέπει. Δεν συζητιέται εκεί που πρέπει. Mm-hmm. Δηλαδή να το πούμε απλά. Σήμερα ας πούμε για να κερδίσουμε, για να δώσουμε μια μάχη, πρέπει να επαναλάβουμε τη συνταγή Άρη. Mm-hmm. Πρέπει. Είναι ένα ζήτημα. Ας το σκεφτούμε. Ή πρέπει, γιατί εδώ είναι το χειρότερο, ή πρέπει σε καιρούς όπου η ταξική πάλι δεν έχει πάρει ένοπλο χαρακτήρα, πρέπει σε αυτούς τους καιρούς εμείς να δείξουμε αυτού του είδους σεβασμό στον κληρό. Ας υποθεί καθαρά. Mm-hmm. Ας υποθεί καθαρά. Γιατί αν είναι στην ένοπλη φάση της ταξική πάλι, εντάξει, ενδεχομένως να το εκτιμήσεις, δεν ξέρω. Δεν μπορώ να είμαι... να δούμε για άλλα, για το μέλλον. Αλλά τώρα δεν συζητάμε για το τώρα όλα αυτά. Mm-hmm. Πώς θα πρέπει να φερθούμε. Δηλαδή, πιστεύω ότι όλα αυτά έχουν πάντα μία πολιτική απόλυξη, η οποία δεν λέγεται. Mm-hmm. Δεν λέγεται. Αυτό είναι το βασικό κάτι μου. Δηλαδή, ούτε τεκμέρεται η τέτοια έκταση, ούτε από την άλλη μεριά φτάνει η κουβέντα μέχρι το τέλος. Δηλαδή, να υποθεί καθαρά. Ναι. Πρέπει να φερθούμε στον κλήρο τώρα έτσι, τώρα, να υποθεί. Για να ξέρουμε πώς συζητάμε. Ναι. Αυτό είναι το ζήτημα. Mm-hmm. Εντάξει. Ωραία. Θέλω να μου πεις αν γνωρίζεις μέσα από ποιες διαδικασίες κατέληξε το ελληνικό κράτος στην αποδοχή της σημαίας του, mm-hmm. τελικά. Γιατί εμείς μαθαίνουμε, ας πούμε, ότι είναι το μπλε της θάλασσας, το άσπρο, αν δεν ξέρω, κάτι τέτοια ξέρουμε. Και το σχολείο δηλαδή το μαθαίνουμε αυτό. Ναι, και έχεις δίκιο, έχει και εγώ και την αναφορά μέσα. Λοιπόν, να το δούμε και αυτό ανάποδα όπως το ρωτάς. Καταρχάς, για την ελληνική σημαία, όπου και να μπεις να δεις, εκτός του Σταυρού, δεν υπάρχει μία κοινή ερμηνεία τι σημαίνει όλο το υπόλοιπο. Δεν υπάρχει. Γιατί μπλε, γιατί λευκό κλπ. Κάποιοι είπαν ότι οι ρίγες σημαίνουν ελευθερία ή θάνατος. Ναι. Καμία σχέση. Είναι μια σημαία η οποία έχει κατοχυρωθεί. Αυτή έγινε επίσημη σημαία του ελληνικού κράτους, παντού, 20ο αιώνα, μη σου πω, και μετά τη μεταπολίτευση. Mm-hmm. Καμία σχέση. Δηλαδή είναι πράγματα και αυτά μεταγενέστερα. Mm-hmm. Στην πραγματικότητα και το 21 και μετά το 21, ουσιαστικά τι είναι, πάρα πολλές σημαίες, που η καθεμιά από αυτές υποδηλώνει τον κυρίαρχο πολιτικό παράγοντα της συγκεκριμένης περιοχής, ο οποίος είχε το δικό του καπετανάτο, να το πούμε έτσι. Και αυτό που μετά κατοχυρώνεται, τι είναι. Είναι η κλασική σημαία, αυτή που πολλές φορές εθνικιστές βάζουν στα μπαλκόνια τους, η κλασική με το λευκό σταυρό και τα μπλε, και τέσσερα μπλε, έτσι. Αυτό ήτανε. Στο οποίο εικάζεται ότι, επίσης πέραν του σταυρού, ότι τα υπόλοιπα είναι χρώματα, μου διαφεύγει το όνομα τώρα, νομίζω το γράφω, δεν είμαι σίγουρος, πώς να το πούμε, του κυρίαρχου, των κυρίαρχων δυνάμεων περιοχής. Κατάλαβα. Ναι, okay. Αυτό. Ναι. Ούτε και εκεί υπάρχει κοινή ερμηνεία. Δεν υπάρχει κοινή ερμηνεία. Όλα αυτά είναι μεταγενέστερα. Είναι κανονικά στο πεδίο, πώς να σου πω, είναι άλλο ένα σημείο, αυτό που λέει κανονικά ο Hobsbawm στο βιβλίο του, το φοβερό βιβλίο του, με την κατασκευή της παράδοσης για τη Μεγάλη Βρετανία. Είναι ακριβώς το ίδιο, ακριβώς. Δεν υπάρχει μια κοινή ερμηνεία. Δεν υπάρχει. Και γι' αυτό και είναι σχετικά, δηλαδή με την ύπαρξη του ελληνικού κράτους, είναι πάρα πολύ λίγα τα χρόνια που έχουμε την κλασική σημαία αυτή που ξέρουμε τώρα. Δεν συμβαίνει κάτι τέτοιο, σε καμία περίπτωση. Mm-hmm. Ωραία. Θες να μου πεις λίγα λόγια για τον Παναγιώτη Σοφιανόπουλο,
το οποίο αναφέρει στο βιβλίο σου. Ναι, ναι. Και μάλλον δεν το ξέρουμε, πολλά είναι ξεχασμένα. Κοίταξε, ο Σοφιανόπουλος είναι, είναι από τις φυσιογνωμίες όλων των, των χειραφετητικών προσπαθειών του 19ου αιώνα. Εντάξει, με ένα περιεχόμενο είναι αυτά που είχα πραγματευτεί στο πρώτο βιβλίο με την πρώτη σπορά, είναι με ένα περιεχόμενο πώς να σου πω, που μοιάζει πάρα πολύ, μοιάζει πάρα πολύ στην Αμερικανική Επανάσταση. Mm-hmm. Δηλαδή στο πώς φαντάζεται ότι πρέπει να λειτουργήσει και η ελληνική κοινωνία. Mm-hmm. Γενικά η ιδέα της ομοσπονδιοποίησης στην Ελλάδα ήταν και για τα χειραφετητικά ρεύματα πολύ δημοφιλής. Mm-hmm. Χωρίς απαραίτητα να είναι, πώς να σου πω, από την άποψη αναρχικών ρευμάτων, mm-hmm. συγκροτημένων. Mm-hmm. Έτσι, ήταν μια παράδοση η οποία υπήρχε στην Ελλάδα. Mm-hmm. Και απλά έπρεπε να πάρει ένα άλλο περιεχόμενο. Mm-hmm. Ο Σοφιανόπουλος υπερασπίζεται την Κομμούνα ανοιχτά, δέχεται απειλές για τη ζωή του, ξυλοκοπείται και παρόλα αυτά υποστηρίζει αυτά που υποστηρίζει. Για εποχή λέμε τώρα, Νίκο. Είναι στο τελευταίο τέταρτο του 19ου αιώνα. Mm-hmm. Απειλήθηκε πάρα πολύ έντονα. Γενικά η δεκαετία, ειδικά του 1870, είναι μια περίοδος όπου το ελληνικό κράτος είναι τρομοκρατημένο από την Παρισινή Κομμούνα. Ξέρει ότι είναι αδύναμο, δεν υπάρχει ένα πολιτικό σύστημα στερεωμένο. Δηλαδή φαντάσου, σε δικοματισμό το ελληνικό πολιτικό σύστημα ξεκινάει μετά το 1877. Mm-hmm. Είναι πολύ εύθραυστο το χρονικό διάστημα. Και αυτό που κάνει είναι ότι στρέφεται κατευθείαν με μια χωρίς όρια καταστολή. Και στο πλαίσιο αυτό διώκεται και ο Σοφιανόπουλος. Mm-hmm. Υπάρχουν πάρα πολλές τέτοιες προδρομικές, να το πω έτσι, μορφές. Ναι, πάρα πολλές, οι οποίοι προσπαθούν να διατυπώσουν ένα χειραφετητικό λόγο χωρίς βέβαια να μπορούν να περιγράψουν, μπορώ να σου πω, με ακρίβεια πολιτικά πώς μπορεί να γίνει αυτό που λένε. Δηλαδή κυρίως είναι ενοράσεις ανθρώπων διαβασμένων κατά κανόνα που προσπαθούν να βρούνε πού είναι τα ρήγματα στην ελληνική κοινωνία. Σημαντικό όμως αυτό. Πάρα πολύ. Και αναντικατάστατο. Ναι, δηλαδή, και δεν θα μπορούσε να γίνει. Δηλαδή, δεν θα μπορούσε να γίνει οτιδήποτε. Mm-hmm. Έτσι. Οτιδήποτε από ό,τι έγινε μετά. Είναι αυτό που λέμε ότι αντιμετωπίζονται πολλές φορές από το μετέπειτα κομμουνιστικό κίνημα ως απλά η ουτοπική. Ναι, εντάξει. Ναι. Το κλασικό. Ναι. Μπράβο, ότι. Εντάξει. Αφού δεν κάναν την ανάλυση που έπρεπε, ας πούμε, άρα είναι. Ναι. Okay. Εντάξει. Ναι. Βέβαια, αξίζει να πούμε ότι ο Σοφιανόπουλος, ο Δημοκρατικός Σύνδεσμος του Λαού της Πάτρας και οι διάφοροι άλλοι, τα διεθνιστικά προτάγματα που έθεταν ήταν συγκλονιστικά για την εποχή. Συγκλονιστικά. Δηλαδή, στην πραγματικότητα καλούσαν σε συναδέλφωση με τον Τούρκο απέναντι, στο να φτιαχτεί κάτι κοινό, μια νέα διακυβέρνηση. Δηλαδή, πράγματα που αργότερα η όρημη πλέον, ναι, έτσι, χειραφετητική σκέψη τα εγκατέλειψε. Τα εγκατέλειψε. Mm-hmm. Για δεκαετίες. Έτσι. Θέλω να πω δηλαδή ότι αυτούς τους ανθρώπους, αυτοί οι άνθρωποι χρειάζονται ιδιαίτερο σεβασμό, χρειάζονται μελέτη, γιατί νομίζω ότι και η τόλμη τους και αυτά που προσπάθησαν να πιάσουν για την εποχή τους είναι πάρα πολύ σημαντικά. Πάρα πολύ σημαντικά. Και βέβαια, εντάξει, για διάφορους λόγους τώρα μην σε πάω εκεί, εντάξει. Δεν είναι τυχαίο ότι κατά κύριο λόγο ήταν ή από την Αθήνα ή από τη Δυτική Ελλάδα. Mm-hmm. Δηλαδή, Αχαΐα, Ηλία, γιατί εκεί ήταν και πιο. Και λόγω, πίφαρο όλα αυτά. Ναι, και λόγω της σταφίδας, mm-hmm. της οικονομικής ζωής, Ιταλών αναρχικών mm-hmm. που έφτασαν εκεί και συζήτησαν, μπλέχτηκαν με τα πράγματα. Δηλαδή, ερμηνεύεται. Αλλά είναι μια από τις μορφές που αξίζει φοβερού σεβασμού. Mm-hmm.
Φοβερού σεβασμού. Νομίζω ότι φτάσαμε στις τελευταίες τώρα. Πολύ ωραία. Θέλω να μου πεις πότε ιδρύθηκε, ποια ήταν τα χαρακτηριστικά και ο ρόλος της χωροφυλακής. Η χωροφυλακή είναι από τα πρώτα πράγματα που ιδρύεται στο ελληνικό κράτος. Εντάξει, οκ. Δεν περίμενα κάτι άλλο. Από τα πρώτα. Και το εντυπωσιακό είναι ότι όπως γράφεται και στο, και στο ιδρυτικό της, στο ιδρυτικό φύλλο Εφημερίδας Κυβερνήσεως, είναι για την τήρηση της τάξεως πάσης φύσεως. Πάσης φύσεως. Δηλαδή, είναι κανονικά ο, πώς να το πούμε, είναι ο, ο φύλακας της πολιτικής τάξης και βεβαίως και των ηθών. Ναι. Κάθε πτυχής, κάθε πτυχής. Και είναι συγκλονιστικό αυτό που αναφέρουν και οι, αυτό που αναφέρουν και οι ιστορικοί της περίοδου, ότι είναι, είναι το μοναδικό ένοπλο σώμα το οποίο δεν συμμετείχε στην εξέγερση του 1843-44 για σύνταγμα στην Ελλάδα. Όχι. Καθόλου. Το μοναδικό. Το μοναδικό. Το οποίο, το οποίο λέει πολλά και για τη φύση του κλπ. Κλπ. Και άλλωστε δεν είναι... και γενικότερα δεν είναι εξαίρεση. Όχι ότι δεν υπήρξε στην πορεία, δεν υπήρξαν, ας πούμε, και αριστεροί. Εντάξει, είναι γνωστά αυτά, έτσι. Όμως και εδώ, όμως και εδώ, είναι ένα ζήτημα να δεις. Είναι ένα ζήτημα να δεις και για την κοινωνική φύση και για το ρόλο αυτού του σώματος που σε σχέση με το στρατό ιστορικά δεν έχει δώσει σε κρίσιμες στιγμές διαφορετικά πράγματα. Έτσι, δεν είναι τυχαίο ότι, ότι και τα κοινωνικά στοιχεία στα οποία απευθύνεται μοιάζουν πάρα πολύ με αυτά που περιγράφει ο Μάρξ στη 18η πριμέρα του Λουδοβίκου Μποναπάρτη. Έτσι, δηλαδή κοινωνικά στοιχεία χωρίς μέλλον, κατά βάση κοινωνικά ματαιωμένα, Λούμπεν, Λούμπεν με την έννοια της, εγώ στο μυαλό μου το έχω, της παραβατικότητας και της συνδιαλλαγής με το κράτος για τη συνέχιση της παραβατικότητας. Έτσι, γιατί είναι άλλο πράγμα, είναι, και αυτή είναι μια μεγάλη συζήτηση, μεγάλη. Πολύ μεγάλη, έτσι, γιατί είναι άλλο πράγμα αυτός ο οποίος, αυτός ο, του οποίου του εξασφαλίζεται να συνεχίζει να κάνει κάτι, γιατί με έναν τρόπο είναι αγορασμένος. Αλλά αυτό είναι μια μεγάλη συζήτηση, τέλος πάντων. Ας μην, μην την ανοίξουμε. Λοιπόν, νομίζω δηλαδή ότι, ότι είναι ένα σώμα το οποίο και κοινωνικά είναι έτσι και βέβαια και από την αποστολή του. Και από την αποστολή του. Δηλαδή, πώς να σου πω, σε όλο τον κόσμο αν το δεις, και καλά στην Ελλάδα είναι πολύ χαρακτηριστικό, δεν έχει υπάρξει μια στιγμή μαζικής προσχώρησης σε κοινωνικό αγώνα και εγκατάλειψη των αστυνομικών από τις θέσεις τους. Δεν έχει υπάρξει. Αλλού έχει υπάρξει. Έτσι. Στην Ελλάδα δεν έχει υπάρξει. Και έχει να κάνει και με τη φύση της ελληνικής κοινωνίας. Είναι πολύ, μεγάλα, πολύ μεγάλη συζήτηση. Τέλος πάντων. Πάντως ήταν ένα σώμα ταγμένο εξ αρχής στο ρόλο του και με έναν τρόπο ερμηνεύει ίσως και αυτή τη συζήτηση που γίνεται πολλές φορές αν είναι κράτος εν κράτη. Κοίταξε, η δική μου άποψη είναι, τέλος πάντων το συζητάμε, εγώ θεωρώ επικίνδυνο τον υπερτονισμό του κράτος εν κράτη. Διότι αν θέλεις, στην τελική αποτελεί και ένα μαξιλαράκι για την εξουσία στις στραβοτιμονιές. Από την άλλη μεριά, υπάρχουν στιγμές που τα ένοπλα σώματα εντός του κρατικού μηχανισμού μπορούν να αναπτύξουν μια δική τους δυναμική, εκβιάζοντας και επιβάλλοντας. Ναι, βεβαίως μπορούν. Και, και έχει γίνει. Και έχει γίνει. Έτσι. Απλά πιστεύω ότι όταν έχει γίνει,
και έχει επικρατήσει ή έχει αφαιθεί να διαμορφωθούν οι συνθήκες να επικρατήσει, mm-hmm. αυτό συνέβαινε γιατί ταυτίζονταν με τα κυρίαρχα συμφέροντα των πάνω. Mm. Γιατί ταυτίζονταν. Δηλαδή, ας πούμε, και το 67 με τους στρατιωτικούς. Mm-hmm. Το μακέλεμα του 36. Mm-hmm. Η δολοφονία στη δεκαετία του 60. Ταυτίζονταν με τις γενικές στοχεύσεις. Γι' αυτό και στην πραγματικότητα είχαν πάρει το σήμα ότι μπορεί να αναπτυχθεί μια δυναμική άλλη. Το ίδιο συμβαίνει και σήμερα. Και γιατί? Γιατί τα περιθώρια ενσωμάτωσης έχουν μικρύνει. Δεν έχει να τάξει το σύστημα κάτι. Δεν έχει. Και αυτό αντικειμενικά αναβαθμίζει την πλευρά του καταναγκασμού. Από την πλευρά της ενσωμάτωσης. Την αναβαθμίζει αντικειμενικά. Και νομίζω ότι αυτό είναι κάπως... Δηλαδή και σήμερα τα βλέπουμε, έτσι. Τέλος πάντων, είναι μεγάλη συζήτηση. Είτε όλο το μηχανισμό που θα αναπτύσσει η κρατική καταστολή, είτε θεατών είτε αθέατων, είναι ένα ζήτημα που πιστεύω ότι ταυτίζεται κυρίως με τη γενική κατεύθυνση. Και γι' αυτό και επιτρέπεται. Γι' αυτό και επιτρέπεται. Και παίρνει και μια ιδιόμορφη ρεβάνς κοινωνική. Δηλαδή ξέρει ότι αν κάποιος δολοφονήσει πάνω στη σύγκρουση, δεν θα βρει τον πελάτη του μάλλον. Ναι. Δεν θα τον βρει. Και ίσα ίσα που είναι και πολύτιμο παράδειγμα για την επομένη ως μήνυμα. Μην κάνετε μαλακίες γιατί μπορεί να συμβεί αυτό. Είναι σαφές. Γενικά αυτό ανοίγει μια μεγάλη συζήτηση ότι είμαστε σε μια άλλη φάση της αντιπαράθεσης στο εσωτερικό, αλλά αυτό είναι άλλη κουβέντα, ναι. Ωραία. Επειδή ξέχασα ένα, νομίζω, εμβληματικό πρόσωπο αυτής της περίοδου που εξετάζεις, θέλω να μου πεις λίγο για τον Τρικούπη σε σχέση με τη μεγάλη ιδέα. Ποιο ήταν το πολιτικό σκηνικό πριν από αυτόν και σε ποιον απέδιδαν τους χαρακτηρισμούς που γράφεις έτσι και ψιλογέλασα, αλλά δεν διάβασα. Πετρέλαιος και μεγάλος Μογγόλος. Σε ποιο πρόσωπο. Κοίταξε. Ο Τρικούπης είναι μια εμβληματική περίπτωση αστικής αποτυχίας. Okay. Είναι εμβληματική περίπτωση. Εδώ κι αν μιλάμε για μύθο. Εδώ κι αν μιλάμε για μύθο. Δηλαδή, πραγματικά, το γεγονός ότι παίρνει φυτευτό ένα οικονομικό μοντέλο που έλεγε σιδηρόδρομοι, λιμάνια, μεγάλα έργα, με δεδομένες οικονομικές δυνατότητες της Ελλάδας τότε, ποντάροντας στους... είτε σε δανεισμό, είτε στους πλούσιους των παροικιών. Δηλαδή ποντάριζε ότι θα του δώσουν χρήματα για να μπορέσει να διαμορφώσει ένα κράτος σύγχρονο. Βέβαια οι άλλοι του είπανε δεν θα πάρεις. Δεν θα πάρεις. Δεν θα τόσο αγαθός ο Τρικούπης, ας πούμε. Όχι, όχι. Πιστεύω ότι επειδή ήταν φανατικά υπέρ του αγγλικού μοντέλου διακυβέρνησης και οικονομίας, πίστευε ότι αν συνεταιριστεί το μεγάλο κεφάλαιο της εποχής και διαμορφώσει όρους λειτουργίας της αγοράς, ότι αυτό θα είναι πόλος έλξης για να έρθουν μετά εδώ να επενδύσουν. Έτσι. Δεν έγινε έτσι όμως, διότι αυτά απαιτούν χρόνο. Απαιτούν χρόνο. Και επίσης απέδειξαν ότι κανένα κεφάλαιο, όσο ισχυρό και να είναι, δεν θα επομιστεί τέτοιου είδους
επενδύσεις αν δεν έχει γρήγορο κέρδος. Και επίσης δεν μπορεί να το κάνει. Δεν μπορεί να το κάνει. Γιατί η σχέση κέρδους ζημίας είναι ο βασικός στόχος. Αν ήταν, θα οργανώνανε ηλία το σύστημα υγείας. Θα το πληρώνανε σε όλα. Θα κάνανε παντού σχολεία. Αυτοί. Γιατί δεν το κάνουν. Μα δεν έχει κέρδος. Δεν έχει. Και βέβαια είναι και τεράστια τα κεφάλαια, έτσι. Από τη φορολογία κλπ. Πιστεύω λοιπόν ότι στην πραγματικότητα αυτές οι ακροβασίες του λόγω της ιδεολογικής του αιμονής νομίζω τον οδήγησαν σε ένα τεράστιο ναυάγιο. Σε ένα τεράστιο ναυάγιο. Βέβαια, επειδή η αστική τάξη όταν θέλει να δανειστεί στόχους ξέρει να αποκαθιστά τα παιδιά της και να αντιστρέφει την πραγματικότητα. Δηλαδή, ας πούμε, ο Τρικούπης που χρεοκόπησε, ας πούμε, τα πάντα, έγινε ο μεγάλος οραματιστής. Που εμπνεύστηκε τη γέφυρα Ρίου Αντιρίου. Παράδειγμα. Πρόσεξε. Όχι όσοι έλεγαν πράγματα που λέγαμε πριν από τα κάτω ήταν ουτοπιστές. Ο Τρικούπης ήταν ο Νιεροπόλος. Ήτανε οραματιστής. Εντάξει. Δηλαδή και το πώς αντιμετωπίζονται πρόσωπα και καταστάσεις. Νομίζω λοιπόν ότι είναι πλήρως αποτυχημένος. Αυτό που κυρίως ήταν η τομή που πέρασε στο ελληνικό πολιτικό σύστημα ήταν ο δικοματισμός. Δηλαδή ότι με τον Τρικούπη ουσιαστικά εκκινεί ο δικοματισμός στη χώρα με Δηληγιάννη και λοιπά. Και το δεύτερο, ότι κάνει την πρώτη προσπάθεια σχετικού απογαλακτισμού του αστικού πολιτικού συστήματος από το θρόνο με τη δεδηλωμένη. Δηλαδή αυτά τα δύο ήταν όντως δύο τομές που πέρασε στο ελληνικό πολιτικό σύστημα και ήταν και σχετικά όριμο να το κάνει. Γιατί και η πολυφωνία που είχαν και ο ρόλος του θρόνου ήταν αυτός που είχε δημιουργήσει τα μεγάλα προβλήματα που λέγαμε πριν μέχρι το 1877, βραχίδιων κυβερνήσεων και γενικά δεν υπήρχε μια πολιτική δύναμη που να το πάρει πάνω της, να το πούμε έτσι. Εντάξει, καμία σχέση βέβαια με τα κόμματα που συζητάμε σήμερα, έτσι. Δηλαδή, εντάξει, ούτε σε ιδεολογικές αναφορές, ούτε σε οτιδήποτε άλλο, αλλά ο Τρικούπης με όλο αυτό που κάνει προσπαθεί να διαμορφώσει ένα πολιτικό πρόγραμμα για τα αστικά στρώματα της εποχής. Αυτό προσπαθεί να κάνει ουσιαστικά. Αυτό. Άρα να σου πω, η σχέση του, ας πούμε, με το περιεχόμενο της μεγάλης ιδέας, ποια ήταν η ανάπτυξη, ας πούμε, του κράτους. Ναι. Ο Τρικούπης τι κάνει. Δεν μπαίνει στη μεγάλη ιδέα με τη λογική της επέκτασης. Ναι. Μπαίνει με τη λογική ότι θα γίνει ένα στιβαρό ελληνικό κράτος. Σέβονται, ξέρω εγώ. Μπράβο, και που αντικειμενικά θα αποτελέσει πόλο έλξης. Σαν το Μητσοτάκι ένα πράγμα, δηλαδή. Εμένα κάπως έτσι μου ακούγεται. Το Μητσοτάκι σε μεγάλη ιδέα αυτή είναι η ανάπτυξη, παιδιά, και ναι. Να είμαστε πόλος στην Ευρώπη, να είμαστε σεβαστοί και τέτοια. Μόνο που, ναι, στην εποχή τότε αυτό γίνεται γιατί έχουν φάει ήδη τα μούτρα τους. Σε αρκετές περιπτώσεις και με τον Κρυμαϊκό πόλεμο και με διάφορα πράγματα που υποτίθεται ότι παίξαν τα αρέστα τους ότι τώρα θα γίνει. Τώρα θα γίνει με τη Ρωσία. Ξέρω εγώ, θα γνωρίσει κρίση η Οθωμανική Αυτοκρατορία, τώρα θα επεκταθούμε. Έχουν υποστεί σε αυτό πολύ μεγάλες ήττες, οπότε αυτό οδηγεί σε μια άλλη. Να το ηχετεύσουν κάπου αλλού. Κάπως αλλιώς, έτσι. Αποτυγχάνει βέβαια, αποτυγχάνει και σε αυτό. Εντάξει, και μετά τα πράγματα παίρνουν τον δρόμο. Δηλαδή, 1890-1993 χρεοκοπεί, έρχεται ο Διεθνής Οικονομικός Έλεγχος, που το βιβλίο της ιστορίας τρίτης λυκείου λέει ότι ήταν ούτε λίγοτε πολύ ευλογία που ήρθε. 4 χρόνια κρατάνε διαπραγματεύσεις,
και με την ήττα του 97 από την Τουρκία, εκεί έρχονται κανονικά τα μνημόνια της εποχής. Mm. Δηλαδή ένα δυσβάσταχτο οικονομικό κόστος, βέβαια δεν καταβάλλεται ποτέ, αλλά το κυριότερο ποιο ήταν, ότι ουσιαστικά περνάει στις προστάτευες δυνάμεις όλος ο δημόσιος πλούτος της χώρας. Mm. Κανονικά, τα πάντα. Δηλαδή ό,τι παρήγαγε η Ελλάδα περνάει στα χέρια τους. Mm. Και διαχειρίζονται βέβαια τα έσοδα όπως αυτοί θέλουν. Θες να μου πεις ποιον χαρακτηρίζει ένας πετρέλαιο και μεγάλο Μογγόλο που αναφέρει στο βιβλίο? Κάτσε να δεις τώρα. Είναι ο Δηληγιάννης. Ναι, ο Δηληγιάννης, ο Δηληγιάννης νομίζω είναι. Με πιάνεις τώρα, δεν το θυμάμαι. Δεν το θυμάμαι. Ο Δηληγιάννης νομίζω είναι. Ή ο Συγκρός. Νομίζω είναι ο Δηληγιάννης. Δηληγιάννης, Δηληγιάννης. Ναι, ναι, με πιάνεις λίγο εδώ τώρα, δεν το θυμάμαι. Ναι. Εντάξει. Okay. Δεν είναι και τόσο σημαντικό ναι, ναι. αυτό. Άστο. Λοιπόν. Φτάσαμε στις δύο τελευταίες ερωτήσεις. Τώρα θα σου κάνω μία που μάλλον την έχεις απαντήσει, αλλά θα την κάνω άμα δεις ότι δεν έχεις να πεις, παιδί μου, πλέον κάτι. Πλέον, οκ. Για τη συγκρότηση, ας πούμε, αυτού που λέμε, ρε παιδί, με εθνική ταυτότητα, έτσι. Φαντάζομαι, ας μην το πάρουμε σε ό,τι αφορά τους ιστορικούς, τους δεξιούς, τους αριστερούς κτλ. Σε ό,τι αφορά το κράτος, έτσι. Ναι. Φαντάζομαι ότι έχει διαφορά το τι προσπαθεί να κάνει σε αυτό το κομμάτι μια δεξιά από μια κεντροαριστερή κυβέρνηση. Με θυμάμαι ναι. τον Ανδρέα Παπανδρέου. Ναι, βέβαια. Πάνω κάτω έχουν την ίδια ηλικία. Mm-hmm. Το σύνθημά του, ας πούμε, ένα από τα κλασικά, η Ελλάδα ανοίξει στους Έλληνες. Για άλλους λόγους, βέβαια, το έλεγε αυτός τότε. Πέρασε πολύ εύκολα. Mm-hmm. Το έλεγε η Χρυσή Αυγή. Ακριβώς, ακριβώς. Δηλαδή έγινε ένα πράγμα, ας πούμε, λες, και ξαφνικά το άκουγες από τη Χρυσή Αυγή και κανένας δεν αντιδρούσε. Γιατί ήταν ένα σύνθημα που είχαμε συνηθίσει όλοι. Η Ελλάδα, ξέρω εγώ, ανοίξει στους Έλληνες. Ή ξέρω εγώ, θυμάμαι τώρα δύο φορές, άμα κάνω λάθος, στην αρχή της διακυβέρνησης του ΣΥΡΙΖΑ με τους ΑΝΕΛ, θυμάμαι έξω από τη Βουλή μια εικόνα. Έκανε, ξέρω εγώ, Τσίπρας, γιατί έκανε διαπραγμάτευσή του την πρώτη, τώρα δεν ξέρω, που ήταν μαζεμένοι έξω από τη Βουλή άνθρωποι που κρατούσαν σημαίες του ΣΥΡΙΖΑ και ελληνικές. Mm-hmm. Και κανείς δεν αντιδρούσε. Και τα κανάλια κάπως ήταν, ας πούμε, ρε παιδί μου, περισσότερο τότε υπέρ του ΣΥΡΙΖΑ. Μάλιστα θυμάμαι και μια δήλωση του Μιχαλολιάκου, επίσημη, μη σου πω και του Πλεύρη, του μπαμπά. Ότι, ρε παιδί μου, αυτή τη στιγμή ο εθνικός μας ηγέτης, ξέρω εγώ, τώρα το λέω. Ναι. Είναι ο Τσίπρας αυτή τη στιγμή. Πρέπει κάπως, ας πούμε, να τον υποστηρίξουμε. Υπάρχουν διαφοροποιήσεις στο πώς προσπαθούν αυτές οι κυβερνήσεις από τη μία ή από την άλλη πλευρά να συγκροτήσουν αυτή την εθνική ταυτότητα, ας πούμε. Ναι, βέβαια. Δεν ξέρω βέβαια αν έχει σχέση, σίγουρα θα έχει σχέση με αυτά που έχεις απαντήσει. Ναι, ναι. Όχι, όχι. Είναι και, και εύστοχο παράδειγμα. Ναι. Κοίταξε. Κάθε σύνθημα καθορίζεται ιστορικά. Mm-hmm. Από τη στιγμή. Από το τι έχει να απαντήσει. Και από το τι έχει να απαντήσει, όπως σωστά λες, από το κράτος πρώτα. Mm. Δηλαδή το τι θέλουν να απαντήσουν αυτοί. Η Ελλάδα ανήκει στους Έλληνες για το Παπανδρέου και για το κυβερνητικό Πασόκ. Mm-hmm. Ήταν μια Ελλάδα η οποία δεν θα είναι προνομιακά προσδεμένη σε κάποιο υπεριαλιστικό κέντρο και θα μπορεί να παίξει έναν αυτόνομο ρόλο και μάλιστα έναν αυτόνομο και ειρηνευτικό ρόλο. Mm. Αυτό ήταν. Αυτό ήταν βασικά. Δηλαδή, προσλάμβανε ένα περιεχόμενο μιας άλλης εκδοχής εθνικής ανεξαρτησίας. Αυτό ήταν το επίδικο. Η εθνική ανεξαρτησία. Ο εθνικός αυτόνομος ρόλος. Είναι διαφορετικό στην κατάληξή του από το «Η Ελλάδα ανήκει στους Έλληνες και όχι στους Πακιστανούς»? Τελικά δυστυχώς όχι. Και γι' αυτό και βοήθησε τη μεταπίδηση. Mm-hmm. Δηλαδή χιλιάδων ανθρώπων σε εργατογειτονιές από εκεί απέναντι. Mm-hmm. Γιατί τελικά δεν μετατοπίζει το κέντρο της συζήτησης. Αυτό που έλεγες πριν. Δεν το μετατοπίζει. Συνεχίζεται μία διαμάχη εντός
εντός του έθνους, εντός του ρόλου του έθνους και τελικά του κράτους. Και μου δίνεις την ευκαιρία, επειδή δεν το είπα, σαν κριτήριο γενικά για το βιβλίο. Κοίταξε να δεις, και το λέγαμε και πριν ξεκινήσουμε. Το βιβλίο αυτό, σου μιλάω ειλικρινά, θα μπορούσε να είναι τριπλάσιο. Τριπλάσιο. Σε δεδομένα, σε στοιχεία, σε αποκαλυπτικά γεγονότα και χίλια δύο πράγματα. Εντάξει, πέρα το γεγονός ότι δεν είμαι ιστορικός, είμαι πολιτικός επιστήμονας, άρα θέλω να δημιουργήσω έναν αναστοχασμό όσο γίνεται πάνω στα ιστορικά γεγονότα, αλλά πέρα από αυτό, πιστεύω το κυρίαρχο είναι όλα τα στοιχεία τα οποία λες και γράφεις, πού θες να τα εντάξεις. Δηλαδή, αν αποκαλύπτεις πράγματα για να πεις ότι αναλογούσε ένας άλλος ρόλος και μία άλλη ιστορική πορεία του έθνους με υγιείς δυνάμεις στο τιμόνι, αυτό για μένα είναι ξένο. Είναι ξένο. Αν θες να μιλήσεις για τις δυνάμεις οι οποίες αρνήθηκαν τον εθνικό ρόλο ακόμα και τις στιγμές που αυτός υποτίθεται ότι πεζόταν με τα όπλα για τους κυρίαρχους, τότε για μένα, πώς να σου πω, για μένα αυτή είναι η συνέχεια μου. Αυτή είναι η συνέχεια μου. Αυτή πιστεύω να είναι η συνέχεια μας. Δηλαδή, πώς να σου πω, δεν θα γράψουμε καινούργια ιστορικά βιβλία αν βάλουμε 300 ακόμα αποκαλυπτικά γεγονότα και αυτά θα παίξουν τον ρόλο τους. Αλλά δεν θα είναι αυτό το βασικό. Το βασικό είναι να πούμε ότι στην πραγματικότητα η ίδια η εθνική ιστορία είναι μία κατασκευή. Σαν θέαση, σαν αντίληψη. Δεν είναι εθνική ιστορία. Είναι μία δεδομένη αφετηρία κοινωνικών δυνάμεων και πολιτικών βεβαίως δυνάμεων για να μιλήσουν για αυτές και το πώς αυτές μας έφτασαν μέχρι σήμερα εδώ. Και βέβαια μας έφτασαν μέχρι σήμερα εδώ στο βαθμό που ιστορικά αυτοί που δεν είχαν συμφέρον από κάτι τέτοιο υποτάσσονταν ή μακελεύονταν. Αλλά νομίζω το βασικό είναι αυτό. Το βιβλίο βασικά σε αυτό θέλει να καλέσει, Ηλία. Να αρνηθούμε την εθνική ιστορία, να αρνηθούμε τη συνέχεια, να αρνηθούμε τελικά βεβαίως πολιτικά την ενότητα και να προσπαθήσουμε να γράψουμε μία ιστορία που κέντρο της θα έχει τις κοινωνικές δυνάμεις και όχι τα πρόσωπα, όχι τα περιστατικά, όχι ξεκομμένα γεγονότα, τις κοινωνικές δυνάμεις που σε κάθε ιστορική εποχή επιχείρησαν να θράψουν την καθιστική ατάξη. Και αυτό είναι πολύ μεγάλη δουλειά, που δεν μπορεί να την κάνει ένας μόνος του. Είναι πολύ μεγάλη δουλειά. Αλλά πρέπει να πεις σε κάθε δεδομένη ιστορική στιγμή ποιες κοινωνικές δυνάμεις και με ποιες πολιτικές εκπροσωπήσεις, αν υπήρχαν, και να πούμε γιατί δεν υπήρχαν, προσπάθησαν να σπάσουν την κυριαρχία των πάνω. Αυτή είναι η ιστορία που πρέπει εμείς να γράψουμε, που πρέπει να υπερασπίσουμε. Άρα πρέπει να αρνηθούμε το βασικό συγκροτητικό στοιχείο που γράφτηκε ότι ξέρουμε. Για να αρνηθούμε όμως αυτό το βασικό συγκροτητικό στοιχείο που λες, νομίζω ότι χρειάζεται βιβλία σαν αυτό. Δηλαδή αυτό είναι μια αρχή, ρε παιδί μου. Έτσι. Χρειάζεται τέτοια ναι, πράγματα. Ναι, σαφώς. Γιατί σαφώς. Νομίζω ότι υπάρχει πολλοί κόσμος. Εντάξει, τώρα δεν θέλω να βάλω τον εαυτό μου απ' έξω. Όλοι μας έχουμε μεγαλώσει με κάποιους μύθους. Ναι, ναι, βεβαίως, βεβαίως. Δεν γεννηθήκαμε, ας πούμε, και είπαμε, όλοι. Όλα αυτά είναι χαζομάρες. Και όσοι γράφουμε. Προφανώς, όλοι. Όλοι μας. Το έχουμε αυτό, ρε παιδί μου. Και θέλω να σου μιλήσω, ειλικρινά και για τους φίλους και τις φίλες που θα μας δουν, θέλω να σου πω ειλικρινά ότι και για μένα προσωπικά που έγραψα, θα μου ήταν πολύ πιο εύκολο να δώσω βάρος σε περιστατικά και γεγονότα
Ενώ αυτό που προσπάθησα να γράψω, δεν σου κρύβω ότι πολλές φορές μου δημιουργούσε μια συστολή, μια φοβία. Ναι, ναι, ναι. Δηλαδή, μήπως θα παραλές. Ναι. Μήπως θα παραλές τώρα. Φαντάσου. Ναι, μήπως το παρακάνεις, μήπως είσαι υπερβολικός. Mm-hmm. Σου μιλάω ειλικρινά. Δηλαδή, είναι και ζήτημα και εσωτερικής διαπάλης πάνω σε αυτό. Με όλα αυτά που έχουμε ενσωματώσει. Είναι λογικό, δεν είναι τώρα. Βέβαια. Που παιδική ηλικία με αυτά μεγαλώνουμε. Γιατί σου ξαναλέω, είναι ζήτημα να πεις ότι ένα γεγονός δεν έγινε έτσι, αλλά έγινε και κάπως αλλιώς, mm-hmm. ή ότι συνέβη και κάτι το οποίο δεν είναι γνωστό και πρέπει να το πεις. Είναι σημαντικά όλα αυτά. Είναι σημαντικά. Αλλά πρέπει να πεις όμως εξ αρχής, γι' αυτό και αν δεις τα πιο βαριά κεφάλαια της αντίληψης, βαριά στη σημασία τους, mm-hmm. όπως τα ξέρω εγώ τουλάχιστον εγώ, mm-hmm. είναι στην αρχή. Mm-hmm. Είναι στην αρχή. Μετά μπαίνουν τα ιστορικά γεγονότα, περιστατικά, κάποια mm-hmm. κλπ. Mm-hmm. Πρέπει πρώτα να πεις από ποια αφετηρία γράφεις. Από ποια αφετηρία. Θες να πεις ότι θα μπορούσε να υπάρξει μια εθνική ιστορία που μας χωράει και που δεν γράφτηκε, που αποκρύφτηκε. Είναι ένας δρόμος. Mm-hmm. Ένας άλλος ότι μπορούσε να υπάρξει και ένα εθνικό σχέδιο υγιές και όχι αυτό το οποίο έγινε, άλλος yeah. δρόμος. Εγώ το λέω καθαρά και αυτό προτείνω mm-hmm. και πραγματικά το λέω κιόλας και θα το γράψω γιατί ότι ας στείλουν και σε σένα παρατηρήσεις και σε μένα mm-hmm. Κριτικείς οτιδήποτε. Εγώ το λέω, η δική μου φιλοδοξία ήταν να πω ότι πρέπει να βάλουμε χ. Συνολικό χ σε αυτό που γράφτηκε και που ξέρουμε. Mm-hmm. Να ξαναδούμε από την αρχή τα γεγονότα και κυρίως να αρνηθούμε εξ αρχής να γράψουμε ιστορία από την άποψη της έκφρασης ενός εθνικού κοινωνικού σχηματισμού. Mm-hmm. Πρέπει να γράψουμε αλλιώς. Με κέντρο τις δυνάμεις που θέλησαν να ζήσουν αλλιώς και να ανατρέψουν. Άλλο αν δεν τα καταφέρανε. Ναι, αυτό είναι άλλο. Το συζητάμε. Αλλά με κέντρο αυτούς. Mm-hmm. Έτσι, αν θέλουμε να είμαστε συνεπείς, ότι η ταξική πάλι είναι ο συγγραφέας της ιστορίας. Mm-hmm. Ωραία. Τώρα που το είπες αυτό, φτάνουμε στην τελευταία ερώτηση που έχει να κάνει με αυτό. Λοιπόν, μπορεί να σου φανεί προβοκατόρικα, αλλά δεν είναι. Mm-hmm. Να είναι, όχι. Λοιπόν, από ό,τι έχω καταλάβει, εντάξει, και από το πρώτο σου βιβλίο, και από αυτό ειδικά, η εθνική συνείδηση, επειδή με όλο αυτό το πράγμα, η εθνική ταυτότητα είναι κάτι, είναι μια ψευδής συνείδηση, ωραία. Και όπως το έχω καταλάβει, τίθεσαι, ας πούμε, υπέρ, παιδί μου, της ταξικής συνείδησης και της ταξικής ταυτότητας, σωστά, ωραία. Ναι. Αν υποθέσουμε ότι ανάμεσα σε αυτές τις δύο συνειδήσεις, η εθνική είναι η ψευδής και η ταξική είναι αληθής. Mm-hmm. Ωραία. Ή τουλάχιστον αν δεν είναι η αληθής, ας πούμε, να το πω πιο έτσι, στρωτά, πιο μαλακά, ότι έγινε περισσότερο της αληθούς συνείδησης, ταξική συνείδηση. Mm-hmm. Ωραία. Υπάρχουν αδύναμα στοιχεία της συνείδησης αυτής. Mm-hmm. Δηλαδή υπάρχει πιθανότητα, να σου το πω έτσι, να το πω πιο απλά, ένας άνθρωπος να καθορίζεται μόνο από την ταξική του συνείδηση. Mm-hmm. Ωραίο ερώτημα. Πόσο περιραίουσα είναι αυτή η ταξική συνείδηση που λέμε, ξέρεις, γιατί από τα χρόνια των κλασικών λέμε, είναι πάρα πολλά. Mm. Ήταν άλλες συνθήκες, έτσι δεν είναι. Mm. Άρα αυτή η συνείδηση έγκυται πιο κοντά σε μια αληθή συνείδηση ή έχει και αυτή κάποια στοιχεία, ας πούμε, που κοίτα. Δεν ξέρω. Ναι, ναι. Εδώ έρχεται το συμπλήρωμα της προηγούμενης ερώτησης πράγματι. Είναι ότι στην προσπάθεια αυτή να γράψουμε μια ιστορία που βέβαια εγώ το υπερασπίζω και το λέω ότι δεν γράφεις ιστορία μόνο για το παρελθόν. Γράφεις και για τώρα. Και για τώρα γράφεις. Όχι με την έννοια, αυτό μόνο να σου πω στην αρχή, όχι με την έννοια αυθαίρετων ιστορικών αναλογιών mm-hmm. που θα τα διαλέξω τι μου κάνει και θα τα πασάρω, mm-hmm. όχι αυτό. Mm-hmm. Αλλά με βάση τη διαχρονική πορεία
απελευθερωτικών δυνάμεων που μπορώ να δω τις ενοράσεις τους, τα στοιχεία που βάλανε και να τα αξιοποιήσω στην εποχή μου όσο μπορώ. Όσο μπορώ. Επί της ουσίας αυτό που ρώτησες. Η προσπάθεια να γράψουμε μια ιστορία λοιπόν και να παράξουμε μια πράξη διαφορετική για την πάλη και τη συνείδηση των κάτω θα σημαίνει μια αναδιαμόρφωση, μια άλλη θέαση αυτής της ίδιας. Δηλαδή, παράδειγμα, στη χειραφετητική ιστορία που όλοι προσπάθησαν να γράψουν, όπως προσπάθησαν, ακόμα και συνοστισμένοι, όπως είπαμε, στα εθνικά μοντέλα, ή ό,τι προσπαθήσαμε να γράψουμε εμείς, εγώ ο ίδιος. Ερώτηση. Τι θέση έχουν οι γυναίκες? Ποια θέση έχουν οι γυναίκες? Ποια θέση έχει ο ξένος, ο όποιος ξένος, ο άλλος? Δεν έχει. Δηλαδή, και εμείς, επειδή έχουμε, ας μιλήσω για μένα προσωπικά, επειδή είχα την ανάγκη να βάλω μια συζήτηση απέναντι σε ένα πολύ μεγάλο αντίπαλο, με εκατομμύρια σελίδες, εντάξει, και εμείς έχουμε από την άλλη μεριά, εντάξει, δεν έχω θέσει τέτοια ζητήματα, δεν έχω βάλει. Και πιστεύω ότι αυτό είναι το όριο, ή να το πω καλύτερα, είναι η ανάγκη του εμπλουτισμού της δικής μας θέασης της ιστορίας. Ξέρεις τι μου κάνει εντύπωση. Έβλεπα τώρα πρόσφατα, για παράδειγμα, με αφορμή τις πυρκαγιές. Υπάρχει μεθοδική πολιτική του ελληνικού κράτους για συστηματικές πυρκαγιές και ανοχή σε γεγονότα τέτοια ήδη από τα μέσα του 19ου αιώνα. Δηλαδή, κατά τη γνώμη μου, το μαρξικό έργο έχει ένα απίστευτο πλούτο. Απίστευτο. Υπάρχουν πλευρές του που ηγεμονεύουν και άλλες που είναι ηγεμονεύουσες. Άλλες είναι ανολοκλήρωτες. Δεν θα μπορούσε να κάνω. Δεν θα μπορούσε να αλλιώς. Αυτά τώρα δεν γίνονται. Με τίποτα. Να εξηγηθούν όλα. Δεν γίνονται αυτά. Με τίποτα. Επίσης, έχουμε το παράδειγμα, εντάξει, εγώ προσωπικά έχω αναφορά σε αυτό. Έχουμε το παράδειγμα της Μπολσεβίκης πολιτικής. Στην επαναστατική της, έτσι, στην επαναστατική της ακμή. Δεν νομίζω ότι τα έχουμε αξιοποιήσει. Δηλαδή, ας πούμε, για παράδειγμα, δεν ξέρω, μέσα σε, πες, ό,τι αντιφάσεις υπάρχουν, κριτική, οτιδήποτε. Είναι συγκλονιστική η ταξική, πώς να το πω, ο χαλίβδινος τρόπος ταξικής θέασης των πραγμάτων στο θέμα του πολέμου. Είναι φοβερός. Είναι θαμμένος. Είναι θαμμένος να το πούμε αυτό. Δεν υπάρχει. Δηλαδή, εγώ πιστεύω ότι υπάρχει και μια δεύτερη πλευρά σε αυτό για να διαμορφωθεί μια ταξική συνείδηση που να είναι συνεπής και νικηφόρα, τέλος πάντων. Είναι και το άλλο. Είναι ότι ακόμα και πλευρές, κυρίαρχες πλευρές των επαναστατικών έργων βρίσκονται στη λύθη. Δηλαδή, υπάρχουν και πλευρές που πρέπει να αναπτυχθούν, που δεν τις, έτσι, ή αναπτύχθηκαν με τρόπο και μεταγενέστερα στον 20ο αιώνα. Εντάξει, μπορείς να συμφωνείς, να διαφωνήσεις, και από διαφορετικά ρεύματα, τέλος πάντων, που άμεσα ή έμεσα δήλωναν ότι έχουν σχέση με τον μαρξισμό. Εντάξει, μεγάλη κουβέντα αυτή. Αλλά εγώ πιστεύω ότι έχουν εγκαταλειφθεί, θα το πω απλά, έχουν εγκαταλειφθεί τα θεμέλια του μαρξικού έργου και της μπολσεβικής πολιτικής. Ας πούμε, θα σου φέρω ένα απλό παράδειγμα, παρόλο που δεν είμαι μεθοδιστής. Εγώ πιστεύω ότι έχει να κερδίσει η επαναστατική σκέψη από το έργο του Τρότσκι. Είναι θαμμένο. Έχει να κερδίσει από τον τρόπο που δούλεψαν μαζί επαναστατικά οι επαναστάτες κομμουνιστές με τους επαναστάτες αναρχικούς και στη Ρωσία της Επανάστασης. Δεν είναι τυχαίο. Δηλαδή, είναι,
είναι τόσο μεγάλος ο πλούτος της επαναστατικής κίνησης των Ναζών και των πρωτοποριών που γέννησε, που πολλές φορές σε αναζήτηση, και είναι λογικό και θεμητό, σε αναζήτηση του καινούριου που πρέπει να πούμε, και πρέπει να το πούμε, πρέπει να το πούμε. Βέβαια ξεχνάμε ότι σε μεγάλο βαθμό θα το πούμε όταν πρακτικά θα ξεκινήσει να το λέει αυτός που η απελευθέρωση είναι έργο του ίδιου, η ίδια η τάξη. Τότε θα μπορέσουμε κι εμείς, ή όποιοι ιστορικά βρεθούν μετά από μας. Πιστεύω ότι πολλές φορές ξεχνάμε αυτό, ότι υπάρχουν θεμελιώδεις επαναστατικές πολιτικές και πρακτικές και στη θεωρία, και στη θεωρία, οι οποίες είναι πραγματικά εκαταλληλημένες, αν όχι δυσφημισμένες. Δηλαδή πιστεύω ότι είναι ένας συνδυασμός. Είναι και εμείς να μιλήσουμε για ένα εργατικό, ταξικό υποκείμενο που θα μπορεί και στο εσωτερικό του να σπάει τους κατακερματισμούς που δεν το αφήνουν να παίξει ένα ρόλο, γιατί υπάρχει πάντα μέσα του, είναι όρος κυριαρχίας του κεφαλαίου αυτός, ότι υπάρχει πάντα μέσα του κάποιος ο οποίος είναι υποτελής, είναι κατώτερος. Αυτό είναι μεγάλη συζήτηση. Και το δεύτερο είναι η επαναπροσέγγιση θεμελιωδών θεωρητικών αργών που έχουν αφαιθεί και που είναι και πιο επικίνδυνες. Είναι και πιο επικίνδυνες. Και είναι πάρα πολλά τα στοιχεία σε σχέση με αυτό. Έκαναν λάθη μεγάλοι που έχουν γράψει. Ναι, μα άλλη μονογραμμά στην ιστορική εποχή. Δηλαδή μπορείς να μιλήσεις για ιστορικά έθνη. Που έγραφε ο Μάρξ. Μα όχι, δεν μπορείς να μιλήσεις. Μα ποια ιστορικά έθνη. Το ζήτημα είναι ότι δημορφώνται μια αντικειμενική πραγματικότητα που μπορεί να ξεπεράσει σωστά. Κάτι τέτοιο. Ας αξιοποιήσουμε άλλο οξυγόνο της θεωρίας του. Ακόμη πιο θεμελιακό. Όπως έκανε ο ίδιος ο Λένιν, κατά τη γνώμη μου. Αλλά αυτό ξεφεύγει λιγάκι. Όπως έκανε ο ίδιος. Εντάξει, ας μιλήσουμε καθαρά. Ο Λένιν, για μένα, δηλαδή, πάτησε πάνω στο μαρξισμό και εν μέρη τον ανανέωσε γράφοντας και διαφορετικά πράγματα. Έτσι, που ήταν και η πραγματική ανανέωση του πνεύματος, του παραστατικού πνεύματος του μαρξισμού, του Μάρξ. Αυτό ήταν. Τέλος πάντων, μην το πλατιάσω. Όχι, αλλά να σε διακόψω λίγο, ας πούμε, να σου πω κάτι, ρε παιδί μου, για αυτό το θέμα. Ναι, ναι. Εγώ γενικά, δεν είμαι, ας πούμε, ταγμένος με την ταξική συνείδηση, ναι, ναι, στο έπακρο. Ναι, εντάξει, καταλαβαίνω. Okay. Να σου πω, ας πούμε, δηλαδή πιστεύω ότι αυτό το πράγμα με έναν τρόπο πρέπει να ανανεώνεται. Ακόμα και αν το πίστευα, κατά τη γνώμη μου θα έπρεπε να ανανεώνεται γιατί αλλάζει η εποχή. Είπες, ας πούμε, πριν από λίγο, τρεις λέξεις. Εργατικό, ταξικό υποκείμενο. Πού μπορεί να χωρέσει, ας πούμε. Σου λέω ένα παράδειγμα τώρα. Ένας τρανς άνθρωπος. Αυτό. Ναι, μα αυτό ακριβώς έλεγα. Αυτό εννοώ. Ότι... Μήπως πρέπει να διευρυνθεί αυτό το εργατικό ταξικό υποκείμενο και όχι να χωρέσει ο Τραμπς εκεί. Ναι, ναι, όχι, με αυτό ακριβώς, αυτό θέλω να sorry, πω. Αυτό θέλω να πω. Ότι υπάρχουν, είναι σαφής η ηγεμονία στη συνείδηση. Είναι σαφής η ηγεμονία στη συνείδηση. Δηλαδή, και σε αυτό έχει παίξει ρόλο, ακριβώς λόγω της άρνησης θεμελιωδών αρχών, έχει παίξει ρόλο και η παραδοσιακή στα ελληνική αριστερά. Έχει παίξει ρόλο και όχι μόνο ίσως. Έχει παίξει ρόλο. Η εργατική τάξη δεν είναι πάλι για το μεροκάματο ή για το πιάτο. Δεν είναι μόνο αυτό. Δεν είναι μόνο αυτό. Είναι για να μπορώ να εκφράζομαι ελεύθερα, για να μπορώ να είμαι ασφαλής, συλλογικά αυτό που είμαι. Σε αυτούς που θέλουν να αλλάξουν τον κόσμο. Και που την ίδια στιγμή, επειδή ηγεμονεύονται στην ιδέα τους, δεν βλέπουν ότι ο κόσμος αλλάζει μέσα τους. Μέσα τους, μέσα στο υποκείμενο. Δίπλα τους. Αλλάζει. Αλλάζει. Συζητάμε αν θα είναι έμισθη νηπιαγωγός μία τρανς. Και αυτό δημιουργεί προβλήματα. Έτσι. Ή που λέω πολλές φορές στους φοιτητές που κάνουμε μάθημα, ξέρω εγώ, ότι φανταστείτε ότι ανοίγει το αμφιθέατρο και μπαίνει μέσα ένας Πακιστανός καθηγητής. Ναι. Πώς το υποδέχεστε? Δηλαδή, είναι τόσο πολυεθνικό, πολυσεξουαλικού προσανατολισμού,
εμπλουτισμένο με νέα προβλήματα της εποχής μας. Mm. Περιβάλλον, κρίση. Ειδικά στη διαχείριση του περιβάλλοντος κρίνεται η νέα ταξική κυριαρχία του κεφαλαίου την επόμενη περίοδο. Mm. Στη διαχείρισή του. Πώς θα μεταφραστεί αυτό που ζούμε και πώς θα αξιοποιηθεί. Mm. Αυτά ίσα-ίσα είναι δύναμη γιατί διευρύνουν το πεδίο της συγκρότησης ενός ταξικού υποκειμένου. Mm-hmm. Με αιχμή την εκμετάλλευση κατά την άνθρωπο από άνθρωπο. Mm-hmm. Το οποίο επίσης ο Μάρξ δεν το περιέγραψε μόνο ως σταμάτημα της παραγωγής υπεραξίας και περάσματός της στο κεφάλαιο. Δεν ήταν μόνο αυτό. Mm-hmm. Δεν ήταν μόνο αυτό. Έτσι, αυτό που περιγράφει στα φιλοσοφικά χειρόγραφα δεν είναι μόνο και τα οικονομικά χειρόγραφα, δεν είναι μόνο αυτό. Είναι ο άνθρωπος που ονειρεύεται, σωστά, που γράφει, που ακούει και γράφει μουσική, που ζωγραφίζει. Μόνο που συγγνώμησε να λέει μετά από τα φιλοσοφικά και οικονομικά χειρόγραφα, είτε ο ίδιος έδωσε βάση περισσότερο στο οικονομικό στοιχείο, είτε έδωσαν το ίδιο το μαρξιστικό κίνημα περισσότερο. Αυτό. Μπορεί βέβαια αυτό να εξηγείται και ιστορικά. Βέβαια. Δεν λέω όχι, ρε παιδί μου. Βέβαια. Και αυτά αποκαλύφθηκαν μετά από χρόνια ότι ο Μάρξ είχε γράψει και τέτοια πράγματα, ξέρω εγώ. Βέβαια. Έλεγε κάτι άλλο, ρε παιδί μου, αυτός ο άνθρωπος τελικά. Βέβαια. Έχει μια ευθύνη αυτός, ο ίδιος. Έχει και μια ευθύνη και το μαρξιστικό κίνημα. Mm. Για μένα σε πολύ μεγάλο βαθμό είναι θέμα της ερμηνείας και της επιλογής. Mm. Του μετά, γιατί ξέρεις, δεν σταμάτησε να λέει γι' αυτά. Mm-hmm. Ας πούμε, ξέρω εγώ, τα έργα του για το έγκλημα. Mm-hmm. Ή τι άλλο να σου πω. Είναι πολλά πράγματα, ας πούμε, στο κεφάλαιο για το περιβάλλον. Mm-hmm. Που λέει ότι δεν είναι το περιβάλλον κάτι ξένο. Mm-hmm. Είναι τμήμα mm-hmm. του σώματός μας. Mm-hmm. Εμάς. Τα οποία μείναν πίσω. Γιατί η Λία δεν μπορείς να κάνεις πενταέτη πλανάκι σοσιαλιστική οικοδόμηση με το περιβάλλον ναι. και το Μάρξ. Ναι. Ας αυτά στην άκρη. Mm-hmm. Θα πούμε άλλα. Okay. Δεν γίνεται. Okay. Δεν γίνεται. Ωραία. Τέλος πάντων. Όχι, ήταν ωραίο αυτό το τελευταίο. Mm-hmm. Δεν είχε άμεση σχέση με το βιβλίο, αλλά έχει κάποια σχέση με το βιβλίο. Βέβαια. Όχι, φυσικά. Φυσικά έχει. Φυσικά. Και άλλωστε και ότι γράφτηκε και έχει γραφτεί και το 19ο αιώνα και μετά και περιλαμβάνει πάρα πολλά πράγματα από αυτά και τα οποία επίσης για την ελληνική πραγματικότητα μείναν στο σκοτάδι και δεν αξιοποιήθηκαν. Ας πούμε που το πες για το μαρξικό έργο, το έργο του από τα κρουτρίσια τους προκαπιταλιστικούς και κοινωνικούς σχηματισμούς μέχρι το 1926 νομίζω στην Ελλάδα ήταν άγνωστο. Δεν υπήρχε. Το οποίο με έναν τρόπο εξηγεί και πάρα πολλά πράγματα για την ανάγκη περιοδολόγησης και η Επανάσταση 21, τι ήτανε και χιλιάδιο πράγματα. Από εκεί σου λέει ότι δεν υπάρχει μία... περιγράφει μία σειρά πράγματα. Δεν υπάρχει μία γραμμική εξέλιξη που κι αυτή μεταφράστηκε των υστέρων. Και αυτή. Έτσι. Τέλος πάντων, είναι μεγάλη. Μην σε πάω τώρα, τέλος πάντων. Νίκο, σου ευχαριστώ πολύ για τη συζήτηση. Και εγώ ευχαριστώ. Πάντα η συζήτηση μαζί σου είναι πολύ ενδιαφέρουσα και κυρίως είναι ότι διαβάζεις την καρδιά αυτού που πήρες στα χέρια σου. Αυτό είναι το πιο σημαντικό. Δηλαδή δεν είναι φανειακό, να περάσει η ώρα, ναι, μπράβο. Ναι, πάντα το προσπαθώ αυτό. Και κυρίως ότι προσπαθεί να βρεις και θεωρητικά και γενικότερα κίνητρα του συγγραφέα πίσω από τη σελίδα που έγραψε. Mm-hmm. Που αυτό είναι το πιο σημαντικό. Αυτό είναι το πιο σημαντικό. Ευχαριστώ πολύ, Νικόλα. Τίποτα. Είμαστε καλά. Εννοείται.